Είμαι πολύ αγαπημένος, φίλε. Τι έπατε, δε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγα κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προπροάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό των FM. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, εκεί όπου μπορείτε να κάνετε οριστική διαγραφή του αυτοκίνητός σας, αρκεί να κρατάτε την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου, να τηλεφωνήσετε στο 18133 και όλα τα υπόλοιπα να τα κάνουν οι αδερφοί Κωνσταντινίδη. Γρήγορα, αξιόπιστα, δίνοντας την καλύτερη τιμή της αγοράς, όλα αυτά με ένα τηλεφώνημα στο 18133. 9.55 και ένα το μήνυμα στο 54.340 Μετρόπολης 95.5 στο Facebook. Στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε. Ειδικά οι φίλοι οι οποίοι μας ακούτε από το εξωτερικό. Και να σας πω ότι το καλοκαίρι καλό είναι να χρησιμοποιείτε τα ιδανικότερα χρώματα όσοι έχετε σκοπό να βάψετε το σπίτι σας. Και ειδικά αν θέλετε ακριλικό, τότε το ιδανικότερο είναι το ακρίλαν της Vitex. Το κορυφαίο 100% ακριλικό χρώμα για εξωτερικούς τοίχους, ιδανικό για το ελληνικό κλίμα και σε χιλιάδες αποχρώσεις. Το ακριλικό χρώμα της Acrylans Vitex προστατεύει τους εξωτερικούς σας χώρους, επιτρέπει τις επιφάνειες να αναπνέουν, ενώ οι high definition αποχρώσεις εξασφαλίζουν στο μακροχρόνιο αποτέλεσμα και μέγιστη αντοχή ακόμη και σε έντονη ηλιοφάνεια. Θα τα βρείτε εκεί που υπάρχουν τα πάντα για το χρώμα και ιδέες ανακαίνησης, στα καταστήματα Κοσμάγλου, πάντα ένα δίπλα σας, δυτικά. Ιθάκης 62 με Αντώνη Τρίτη στον Εύωσμο, κέντρο Φιλίππα 74 και στο Φίνικα με τηλέφωνο στην Εθνική Σας 82 με τηλέφωνο το 23 14 80 606. Ο διαγωνισμός για τα ψώνια του μήνα για έναν ολόκληρο χρόνο συνεχίζεται. Μπαίνετε στο metrosport.gr, συμπληρώνετε την ειδική φόρμα συμμετοχής στην οποία υπάρχει και μπορεί να είστε εσείς που θα κληρωθείτε από τις 8 και 20, από τις 9 και 20 το πρωί μέχρι τις 8 και 20 το βράδυ, και με το που θα ακούσετε το όνομά σας να επικοινωνήσετε με το 2310 και τα 390, να βγείτε στον αέρα, να κλειδώσετε τη συμμετοχή σας, και γιατί όχι να είστε εσείς αυτός ο οποίος θα κερδίσει τα ψώνια του μήνα για έναν ολόκληρο χρόνο προσφορά από το Μετρόπολης 95,5 και από τα σούπερ μάρκετ όλα. Κωνσταντίνε, τι έχεις να πεις για όλα αυτά? Ποια όλα αυτά? Αυτά που συνέβησαν χτες. Θα αναπαράγουμε πάλι αυτή τη θλίψη, ας πούμε? Όχι, όχι, όχι. Φτάνε. Δεν το λέω για να... Καταρχήν δεν υπάρχει καμία ευθύνη του κρατικού μηχανισμού. Έτσι. Δεν φταίει ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ ούτε η Νέα Δημοκρατία. Κανένας δεν φταίει για αυτό που έγινε. Ωραία, ήταν να γίνει, έγινε. Δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα αυτό το πράγμα. Ήμασταν απροετοίμαστοι. Δεν έχει ξανασυμβεί. Φταίνει και οι πολίτες οι οποίοι δεν παρακολουθούν και. Την ΕΜΗ, ξέρω εγώ, και όλες αυτά τα. Γιατί μπορεί να φταίει εσύ αν έρθει ένας ανεμοστρόβιλος και σε πάρει? Όταν έχει δύο ώρες μια μαυρίλα, πιο μαύρη από τον Μπόκο Λόγκο. Ανεμοστρόβιλο. Ρε, άκου το ανεμοστρόβιλο. Έχεις δει στην Ελλάδα? Άκου εδώ, ρε κόκκινα, άκου εδώ. Όταν βλέπεις να πούμε ένα τέτοιο ουρανό, προετοιμάζεις. Δεν είναι σαν το σεισμό. Ο σεισμός σε βρίσκει απροετοίμαστο. Ναι. Μπα να δώσει ευθύνη γιατί. Αλήθεια, δεν προέβλεψε το σεισμό. Όταν, να πούμε, βλέπεις αυτή τη μαυρίλα.
Εγώ που είμαι Χέστης, δηλώς. Σε αυτά τα πράγματα. Τι είναι σε δηλώς. Άκου δω ρε κόκκινε. Τη μάνα του Χέστη έκλαψε ποτέ. Ας πούμε τώρα η γυναίκα του ψαρά. Κλαίει που έχασε τον ψαρά. Ο άνθρωπος πήγε εκεί πέρα. Αν ήταν παντρεμένος. Τα παιδιά του δεν τον κλαίνε. Δηλαδή, εμένα ήταν πατέρας μου. Εμένα ο πατέρας μου που δεν πήγε να κάνει εξετάσεις για ένα συγκεκριμένο θέμα και πέθανε, τον έκλαψε αντί για 10 με τόνο, 7 με τόνο. Ξέρεις γιατί. Γιατί του πατάθελο πισινό σου, ρε φίλε. Όχι. Μισό λεπτό, άσε με να μιλήσω. Στην Αμερική, κύριε, εάν δεν κάνεις εξέταση αυτή που δεν έκανε ο πατέρας μου, το κράτος της Αμερικής δεν σε καλύπτει τις χημειοθεραπείες, τις εγχειρήσεις, τα πληρώνεις από την τσέπη σου. Άρα εσύ του πιώτη μάγκα που βαράς μπουνιές και τέτοια και δεν πας στο γιατρό, εσύ δημιουργείς θέμα στο κράτος σου και σε πληρώνει και μπαίνει μέσα το κράτος. Ο πατέρας μου έβαλε το κράτος μέσα. Ήταν τίμιος άνθρωπος αυτό κτλ. Αλλά στην υγεία του έσφαλε. Τον έκλαψα 7 με τόνο αντί για 10. Αν ήμουν αγιός του ψαρά, αντί για 10 με τόνο θα τον έκλαιγα 4 με τόνο. Ξέρεις γιατί. Γιατί ρε αγόρι μου, δεν πηγαίνεις με τη βάρκα να που μαζέψεις ενώ βλέπεις η Έμι μία μέρα πριν που σε πληροφορεί. Γιατί να σε κλάψω εγώ εσένα. Πρώτον, δεύτερον, έχω εγώ ένα παιδάκι, ξέρω και τα λοιπά. Μπουκάρω μέσα, έχω εκπαιδεύσει το παιδί μου. Μπορεί το παιδί μου και εγώ αύριο μεθαύριο να πάθουμε κάτι ανάλογο, αλλά να το προετοιμάσω. Δηλαδή, όταν φυσάνε 10 μποφόρ, μπαίνουμε μέσα στο σπίτι, δεν πηγαίνουμε σε ραντεβού, δεν βγαίνουμε για μπαρ, δεν πάμε για φαγητό, είμαστε μέσα καλυμμένοι. Και αυτά που λέει ο Μπούζος σχετικά με το τηλέφωνο, να τον ενημερώσω τον διευθυντή μας, τον Γιώργο, ότι ήταν να γίνει κάτι παρόμοιο από αυτό που έλεγε, αλλά μπήκανε κάτι τύποι που λένε τα προσωπικά δεδομένα και δεν προχώρησε το έργο. Να ενημερώσω το κοινό ότι έχουμε 500 site, όλη μέρα είστε μέσα σε ένα κινητό 12 ώρες το 24ωρο, βλέπετε κανένα πισινό, κανένα αυτό κτλ. Αλλά την Έμι δεν την πατάτε να τη δείτε. Εντάξει, αυτά εγώ να πω. Περί. Και, όταν φεύγουν οι στέγες τόσο εύκολα κτλ. Να δούμε και άμα ήταν νόμιμες, ήταν παράνομες, αχτίστηκαν σωστά, η πολυοδομία έκανε τα στραβά μάτια κτλ. Ωραία, κόκκινε. Όχι. Δεν φταίει πάντα το Πασόκ, η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Υπουργός. Φταίς και εσύ που σαν πολίτης είσαι να πούμε αμαθής. Ζήτησα τη γνώμη. Σταμάτα λίγο, ζήτησε τη γνώμη σου και στη λέω εγώ τη γνώμη. Τη γνώμη σου. Η γνώμη μου. Τη γνώμη μου ξέρω. Η γνώμη σου θα γλύψει, εδώ θα λαϊκίζει. Φταίνει άλλη, εσύ δεν φταίει σε τίποτα. Ο Θεός φταίει και τα λοιπά. Εγώ φταίω κατά 80%. Ο Θεός φταίει. Ναι, ο ψαράς. Για την υπερθέρμανση του πλανήτη. Όχι, λέω, ο Θεός φταίει, θα πεις εσύ. Ή ο Θεός δεν τους φύλαξε ή τους πήρε εκεί που ήθελε. Αυτό θα πω εγώ. Δεν ξέρω τι θα πεις εσύ, δηλαδή, δεν με ενδιαφέρει. Εσύ βάζεις το όπλο στο κεφάλι και αυτό κάνεις. Έβγαλαν τον πρόεδρο των ψαράδων που το λέει Τσιπούρα στο επίθετο. Πολύ ωραίο επίθετο και αυτό. Το λένε και φαγκρί. Σταμάτα ρε κόκκινε. Μην το γελιοποιείς το θέμα. Δεν το γελιοποιείς. Το λένε φαγκρί. Ο Τσιπούρας λοιπόν λέει ότι εμείς ειδοποιηθήκαμε, δεν ρίξαμε τις βάρκες, τραβήξαμε τα δίχτυα μας, προετοιμαστήκαμε. Ο άλλος το έπαιξε να πούμε. Μήπως δεν ήξερε. Βλάκα ήταν που δεν ήξερε. Με συγχωρείτε, τι δεν ήξερε. Μπορεί να μην λειτουργεί έτσι, να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μια φορά σου τα δώσα, ρίχνει τη βάρκα του και πάει. Τι λες, ρε κόκκινε. Ξύλινη βάρκα, λέει. Εσύ που πίνεις δηλαδή δύο μπουκάλια φίλε... και παίρνεις το αμάξι. Άκουνατε. Δηλαδή φταίει ο άλλος που το σκοτώσεις. Άσε με, ρε κόκκινε. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τι? Όχι απλά είναι οργανωμένοι, ναι. Όχι απλά βλέπουν δελτία ναι. καιρού, ναι. Έμι ναι. και ενημερώνονται για πάντα. Είναι το εξαντλούν στη σημεία ιδέα. Ψαράς 63 χρονών, συγγνώμη, απώλεια μεγάλη για την οικογένειά του. Τι ψαράς. Τι ψαράς. Ψαράς που είδε έναν τόνο μαυρίλα και ξέρουμε αν... Ναι, ξέρουμε. Ξέρουμε αν... Ξέρεις αν αυτούς τους άνθρωπους βγαίνει κάθε πότε και κάθε πότε ψάρεται. Δηλαδή χαζός ήταν. Έλα ρε κόκκινε, πάρε στα θέματα. Μάθετε σαν πολίτες, άκου να μάθουμε σαν πολίτες ότι έχουμε και εμείς ευθύνη για την προστασία μας. Εντάξει, τώρα βγήκε ένας νόμος που λέει οι εγκληματίες έξω από τη φυλακή. Εντάξει, πολύ ωραία. Εγώ φτιάχνω ένα σπίτι στην εξοχή. Θα πάω τώρα τον Οκτώβριο μήνα, Νοέμβριο μήνα να δω το σπίτι. Θα πάω χωρίς όπλο εκεί πέρα, χωρίς σπαθί, χωρίς φυρί, χωρίς αμόνι. Άμα πάω και με φάδα, πώς πήγε σαν το σκυλί στα μπέλη, τον έφαγε ο Αλβανός, ο Ρώσος, ο Έλληνας εκεί. Πώς θα πάω εκεί πέρα, ρε κόκκινε. Πώς θα πάω εκεί, ανοχήρωτος θα πάω. Πώς θα πάω εκεί πέρα, Νοέμβριο μήνα στην ερημιά για παράδειγμα. Άμα δεν έχω πάνω μου το κατάλληλο αντικείμενο. Άρα λοιπόν ο πολίτης πρέπει να θωρακίζεται. Πρέπει να εκπαιδεύει, να εκπαιδεύεται για να ενημερώνει. Να έχει αντί για το κινητό να βλέπει πισινούς που βλέπεις εσύ με τον Κουλιανό το πρωί. Να βλέπετε ξέρω εγώ τίποτα καμιά είδηση. Το καταλαβαίνεις το έργο. Ο πολίτης είναι υπεύθυνος του εαυτού του. Η ζωή είναι δική μου. Δεν είναι του εισαγγελέα. Ούτε του αστυνόμου. Ούτε του πολιτικού να με φυλάξει. Εγώ πρώτα θα φυλάξω τη δική μου περιουσία, τη ζωή, την οικογένεια, τους φίλους, ξέρω εγώ, τον κύκλο. Αλήθεια, αλήθεια λέω. Ναι. Πότε είπα ψέματα δηλαδή. Λες αλήθεια. Υπερβάλλεις όμως. 7 νεκροί τώρα, 2 παιδιά
το οποίο δεν φταίγα σε τίποτα. Ο τα φουκαριάρια. Δεν είδες τι έγινε. Ο ένας ήταν νερός τουρίστας και έπεσε ένα δέντρο πλάκο στον ήλιο και τον πήρε. Εντάξει, αυτό ήταν γραμμένο του ρε φίλε. Αυτό ρε φίλε είναι το κάρμα τώρα. Αυτό ήταν το κισμέ τώρα. Τι να κάνω. Φταίει με συγχώρηση ο Τσίπρας. Φταίει ο Τσίπρας, φταίει ο Μητσοτάκης, φταίει ο Ρόζος. Αυτό σου λέω. Αυτό που πάρει τη βάρκα όμως και βγαίνει φταίει. Αυτό που φτιάχνει. Μισό. Τώρα μιλάω. Μισό λεπτό. Αυτό που φτιάχνει μια ταβέρνα και πολυοδομία, κάνει τα στραβά μάτια και άμα πέσει έξι μποφόρ φεύγουν τα τούβλα και πάνε στη θάλασσα, φταίει. Εννοείται. Άρα δεν φταίει μόνο το κράτος. Όταν μιλάω σωστά. Φταίει και εσύ. Φταίει και εγώ. Φταίει και ο απέναντι. Φταίμε πρώτα απ' όλα εμείς. Εντάξει. Έχω πει πολλές φορές ότι αυτό το κράτος είναι ευλογημένο. Εμένα. Αλλά είμαστε ηλίθιοι. Ναι. Το 1978 ήσουν μικρό. Και εγώ πιο μικρό. Ήμασταν πιτσιρίκια. Γίνεται ένα σεισμός 5,7 Ρίχτερ 24 Μαΐου και βγαίνει ο Παπαζάκος. Μη φοβάστε, λέει, δεν είναι τίποτα. Είναι μετασεισμικές δονήσεις αυτές που θα ακολουθήσουν. Ψέματα έλεγε, γιατί μετά έγινε 6,8. Και γίνεται 20, όχι, ναι, 7,2. Μη. Και το δηλώσαν 6,5. Γιατί το δηλώσαν 6,5, γιατί από πάνω από 6,7 είχε αποζημιώσεις. 6,5 και μετά είχε αποζημιώσεις. Από 6,6 και μετά είχε αποζημιώσεις. 6,7. 6,7 ήταν. Ναι. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και βγάζουν τον πατέρα μου τότε και πολλούς άλλους, ναι, οι οποίοι ήταν πολιτικοί μηχανικοί. Τι τους είπαν, για πες τα. Όχι. Ναι, ότι η δουλειά σου την τήρησαν κανονικά. Ναι, ναι, δεν είχε σχέση για αυτό. Πες, ναι, ναι, τι τους και είπαν. Βγαίνανε και, ναι, ελέγχανε όλες τις οικοδομές. Ναι. Βγάζανε το κίτρινο, το πορτοκαλί και το πράσινο. Μάλιστα, ναι. Κολούσαν αυτοκόλλητα. Ναι, ναι. Αν χρειάζονται οι οικοδομές. Πόσα ρίχτερ ήταν το ιταλικό το πλοίο, πόσο το μέτρησε το σεισμό εδώ. Όχι. Πιο γεωδυναμικό Ινστιτούτο, έτσι. Το πλοίο εδώ ποιο ήταν στο λιμάνι. Ποιο πλοίο, ρε. Από τη Στοκχόλμη μα ήταν. Στοκχόλμη, ναι. 7,2. 7,2. Και δήλωσε η Νέα Δημοκρατία τότε 6,5. Δεν ξέρω ποιο κόμμα ήταν. Ο Καραμαλής ήταν. Εντάξει. Ο Καραμαλής ήταν. Λοιπόν, δεν φταίει κανένα Μητσοτάκης, κανένα Τσίπρας. Έγινε πρώτη φορά αυτό εδώ πέρα το φαινόμενο για πρώτη φορά. Ήμασταν απροετοίμαστε. Παρόλα αυτά όμως. Παρόλα αυτά όμως. Η R3 μισό λεπτό. Παρόλα αυτά, ο κύριος Αρναούτογλου, μια μέρα πριν, στο κρατικό κανάλι, το κατάπτυστο που λέμε όλοι, είχε ενημερώσει. Όταν είσαι πολίτης μορφωμένος και όχι αούγκανος, ενημερώνεσαι. Πες τώρα, τι θες να πεις. Λοιπόν, σ' ακούω. Υπάρχουν καιρικά φαινόμενα τα οποία είναι πρωτόγνωρα. Όπως ο ανεμοστρόβιλος στην Ελλάδα είναι ανέκδοτο. Ωραία, έγινε λοιπόν. Να που έγινε. Έγινε. Θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε και θα πρέπει να ενημερώνουν οι υπεύθυνοι για αυτά. Ενημερώνουν, μια χαρά ενημερώνουν. Όχι, δεν ενημερώνουν. Μια χαρά ενημερώνουν. Ότι πλέον σε κρατικό κανάλι, με την αύξηση της θερμοκρασίας της γης, ναι, ναι, με την αλλαγή του κλίματος, με την αύξηση των υδάτων της θάλασσας, θα υπάρξουν και αλλαγές. Ωραία. Οπότε είναι πολύ πιθανόν. Ενημέρωσε ο Αρναούτογλου. Ενημέρωσαν. Ο άνθρωπος έχει κάνει σωστά τη δουλειά του. Έκανε και γραφή δελτίο τύπου, το διάβασα εγώ το πρωί. Ενημέρωσα, λέει πολύ σωστά. Έχω μια ένσταση. Τι ένσταση? Πολύ σημαντική. Θα σου πω κάτι. Γίνεται κάτι. Μάλιστα. Πώς έγινε πέρσι το μάτι. Ναι, ναι. Πώς έγινε το χθεσινό. Ναι. Βλέπεις ποτέ να υπάρχει κάποιο επιτελείο? Δηλαδή, ναι, του ρωτάς ποιος κάνει τις κινήσεις για να γίνουν οι ενέργειες. Ρωτάς την πυροσβεστική, δεν ξέρει. Ρωτάς την αστυνομία, δεν ξέρει. Αυτά οφείλει να οργανώσει ο κύριος. Ρωτάς την ομαρχία, ναι, δεν ξέρει. Κυριάκος. Λοιπόν, ρωτάς, ναι, κανείς δεν λέει ότι εδώ είναι το κέντρο επιχειρήσεων. Από εμάς, εμείς είμαστε υπεύθυνοι. Δηλαδή πρέπει κάποιος να αναλαμβάνει την ευθύνη. Φυσικά και πέρσι είχαν ευθύνη αυτοί οι οποίοι δίνανε άδειες για παράνομη. Γιατί παίρναν άδειες για μελίσια από ό,τι διάβασα κάπου και χτίζαν σπίτια και χιλιαδιό. Προφανώς το κάνανε και για την ψυχή της μανούλας αυτοί που τους δίνανε άδειες. Αλλά ειδού η τραγικότητα του γεγονότος. Να την γίνει. Λοιπόν, λέει εδώ ένας φίλος, ο Άκης, ο Μπαρτσελόνα. Καλά τα λέτε, λέει. Δεν γίνεται ψαράς μεγάλος έμπειρος να μην ξέρει τον καιρό. Δεν το ξέρουμε αν είναι. Απλά δεν τον ένιαξε. Λέει, ήθελε να βγάλει την ψαριά του. Αγνώρισε τον κύριο. Ήταν έμπειρος. Αυτό είναι επικίνδυνο. 63 χρόνια ότι ήταν άπειρος. 63 χρονών. Μπορεί να μην ήταν. Φύγε από εδώ, ρε κόκκινε. Θα το σταματήσουμε σε άλλα όσα αυτό. Καλύτερα να φοβόμαστε όπως λες εσύ παρά να τολμάμε. Έτσι είναι. Μακράν ο πιο ηλίθιος λαός που υπάρχει στον κόσμο. Και μην ξαναπούν συγκρίσεις με ασιατικές φτωχοχώρες. Γιατί εκεί οι άνθρωποι ακούνε τις σφαίρες από τα σνάιπερ δίπλα τους και έχουν μάθει να επιβιώνουν. Δεν πίνουν φρέντο εσπρέσο γλυκό με μαύρη ζάχαρη στη Λεωφόρο Νίκης όλη μέρα και ψάχνουν δικαιολογίες για να τεμπελιάσουν. Υπάρχουν πράγματα. Μάλιστα. Τα οποία τα αμελούμε. Δηλαδή. Πες τον Μπούζο, λέει. Έχω πει. Α, πες τον Μπούζο, λέει, να πάρει μεταγραφή στο Σταρ. Πώς τα λέει έτσι, ρε παιδί μου, ο Τέλης. Μια χαρά τα λέει ο Μπούζος. Ναι. Βάλε τα ακουστικά σου καταρχήν. Γιατί? Είναι αντιεπαγγελματικό. Και να είναι 200 βαθμοί. Γιατί κάτι σου λέει ο ηχολήπτης. Ναι. Είναι, πρέπει να κάνεις ένα follow. Δεν τα ακουστικά, δεν τα φοράς. Με σταμάτα, ρε παιδί μου. Λοιπόν. Για να ακούσουμε τον κύριο Τσιμπούρα.
Για ακούστε τον κύριο. Εμείς τώρα αυτή τη στιγμή από χθες το βράδυ κάποια ληπτικά, κάποιοι συνάδελφοι ψάχνουν το φίλο μας, τον κύριο Δημήτρη, το οποίο τότε δεν θέλω να το πω στον αέρα. Μην το λέτε. Ναι, τον κύριο Δημήτρη είναι φίλος, συνάδελφος, 63 χρονών, οικογενειάρχης. Δυστυχώς οι ελπίδες είναι πολύ ελάχιστες, ως λιγοστές για να βρεθεί κάτι. Ήταν ανάμεσα Καλλικράτη με Ηράκλεια, ο άνθρωπος πήγε να σηκώσει τα δίχτυα του και χάθηκε. Mm-hmm. Βγήκανε συνάδελφοι, ψάχνανε μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες, δεν βρήκανε απολύτως τίποτα. Mm-hmm. Απολύτως τίποτα. Mm-hmm. Τώρα συνεχίζει τις έρευνες στο λιμενικό. Να ρωτήσω κάτι. Ο κύριος Δημήτρης, που πραγματικά εύχομαι από καρδιάς αυτός ο άνθρωπος να είναι ζωντανός και να κάπου αρπαγμένος από μια σανίδα, ένα ξύλο και να τον βρούνε τελικά. Εδώ να σας ρωτήσω, ήταν ο μοναδικός ψαράς εκείνη τη στιγμή που ήταν μέσα στη θάλασσα? Ήταν, πιστεύω, μοναδικός, διότι εγώ το λευτικό μου σκάφος το έχω στο Πεφοχώρι, στο Γλαρόκαβο. Ναι. Από εχθές το πρωί είχαμε ενημέρωση ότι τα καιρικά φαινόμενα θα ήταν πολύ άσχημα. Ναι. Εμείς, εγώ με κάτι συνεργάτες μου και συνάδελφους άλλους, ασφαλίσαμε τα λευτικά μας σκάφη και φύγαμε. Εγώ ήρθα στη Θεσσαλονίκη που μένω. Ναι. Παρόλο που ήμασταν, δηλαδή, κακά τα ψέματα, όταν λέει άσχημα καιρικά φαινόμενα, ειδικά μπουρίνια, που το μπουρίνι στη θάλασσα είναι κάτι το πολύ απρόβλεπτο. Ναι. Δηλαδή, μιλάμε τώρα ότι χθες οι ρηπές του ανέμου ήταν πάνω από 12-13 μποφόρ. Μιλάμε για τυφώνα, έτσι. Τυφώνας, ναι. Τυφώνας. Πρώτη φορά, εγώ είμαι 41 χρονών, τη δουλειά την κάνω από τα 13 μου, δεν έχω ξαναδεί τέτοιο κακό. Ναι. Δεν έχω ξαναδεί. Όταν, δυστυχώς, όταν ακούμε τέτοια πράγματα, ασφαλίζουμε τα λεφτά. Άρα, αυτός ο συνάδελφός σας δεν ενημερώθηκε, ήταν πολύ έμπειρος, μου λένε, υπερεκτίμησε τις δυνάμεις του και μπήκε και μέσα. Αυτό, τι έγινε? Καμιά φορά υπερεκτιμάμε και τις δυνάμεις μας και μας βγαίνει σε κακό. Λοιπόν, θες να σου πω μια ιστορία να γελάσεις? Εγώ. Πες να σου πω εγώ μετά. Να σου πω ποια είναι η ανθρώπινη βλακεία. Δική μου αμαρτία, εξομολογούμε. Είμαι στη Λευκάδα. Εσύ? Ναι. Κάσε φελός. Και πάω στο κάθισμα. Άκου τώρα. Λοιπόν, έχει κάτι κύματα 8 με 10 μέτρα. Χωρίς υπερβολή, υπάρχουν μάρτυρες. Για να καταλάβετε, είχε τρεις στρώσεις ξαπλώστρες. Έχω πάει εγώ εκεί. Έχουν φύγει οι δύο, τους έχουν πάρει τις δύο και έχει μείνει τελευταία. Και όλο μαζί με τον φίλο μου τον προβολή, τον Δημήτρη, με τον αδερφό μου, τη φίλη μας την Αντριάννα και τον Κωνσταντίνο. Καλά, δεν χρειάζεται να μας πεις το επιτελείο και ποιες λοιπόν, ήταν εκεί. Τέλος πάντων, λέω, εγώ θα μπω. Για κάνει φιγούρα τώρα. Σε καμιά κόμενα. Πού να κάνω φιγούρα, ρε. Καμιά γκόμενα, το λέω εγώ. Με τον αδερφό μου και το φίλο χρειάζεται μου. Χρειάζεται τώρα. Θα ήταν καμιά γκόμενα, θέλει να κάνει. Καμία γκόμενα. Θέλει φιγούρα να κάνει. Άκου τώρα. Φιγουρατζή. Άκου τώρα. Άκου εμένα τώρα. Πρωί-πρωί, άκου τώρα τι φελάδα κατέβηκε στον άνθρωπο. Και βουτάω. Βγήκα, πώς βγήκα όμως. Σε βγάλανε κόκκινε. Βγήκα. Βγήκα. Κατά λάθος βγήκα. Εγώ λέω ότι βγήκα κατά λάθος. Τι θάλασσα σε ήθελε? Εγώ βγήκα κατά λάθος. Γιατί? Ούτε θάλασσα τον ήθελε. Γιατί έλεγα, ρε φίλε, θα μπω. Πού να τον φάει θάλασσα? Ρε φίλε, είναι δυνατόν, δηλαδή. Θα ξεχνάει. Έρχεται ο ταβερνιάρης, γιατί ξαπλώνω. Ποιος ήρθε, ποιος ενδιαφέρθηκε? Ο ταβερνιάρης. Έρχεται ο ταβερνιάρης. Ο ταβερνιάρης ενδιαφέρθηκε. Λέει, ο αδερφός του δεν ήταν. Μεγάλη, να σου πω κάτι. Ναι. Είσαι ο πρώτος που βγαίνει, συνήθως σου μαζεύουμε, λέει, εδώ πέρα με σακούλες. Σέσος ο Θεός, Γρηγόρη, ο Παΐσιος. Το ποιο μέσωσε. Χέρι θεϊκό. Το ποιο μέσωσε, άσε να το πιστεύω. Εγώ δεν λέω στον κόσμο ούτε προσιλητισμό κάνω. Εγώ είπα, θα καταθέσω τη βλακεία μου. Άκου τη δικιά μου τη βλακεία. Τώρα, ναι. Αν πιστεύω εγώ ότι μέσω ο Θεός ή οτιδήποτε άλλο, ναι. Ο Αλλάχ ή ο Μωάμεθ, είναι δικαίωμά μου να το πιστεύω. Την έριξε στην κόμενα που έκανε τη φιγούρα. Μετά δεν υπήρχε κόμενα. Εντάξει, εμένα η Αντριάννα άλλα με είπε. Ήθελα να κάνει, λέει, τον ωραίο και έκανε και τα λοιπά. Έκανε του Κυλιακού και τα λοιπά. Τέλος πάντων, άκου εμένα τώρα. Βόρεια Εύβοια, να πάω με το μωρό, την Ευγενούλα 2 χρονών, να την πάνε. Όχι, εγώ δεν θα ήμουν. Στη Χαλκίδα, μέσα από το βουνό, μέσα από την πίσω μεριά, από τα δάση. Λέω, θα την πάτε, λέω, από το μεγάλο το δρόμο, γιατί, λέω, μπορεί να γίνει φωτιά. Όχι, λέει, θα είναι πιο οικονομικό. Πόση είναι η διαφορά, μωρή, τι λέω? 30 ευρώ, πάρε 50. Πάρε 50 ευρώ, θα πάρει και ένα γλυφιτζούρι. Και πρόσεχε το γλυφιτζούρι, μη σπάσει, γιατί μια φορά μου πνιγότανε. Και το έβγαλα με το δάχτυλο μέσα. Λοιπόν, σε 10 μέρες φωτιά στην Εύβοια, σε εκείνο το δρόμο. Κάηκαν καμιά 15 αριά, να πούμε. Δηλαδή, το βλέπει το έργο. Κάνε λίγο και την προνόηση, να πούμε. Α, άλλο να φας τον γκολ και να ψάχνεις μετά να αλλάξεις το σύστημα, να το κάνεις 2-1, και άλλο να το κρατήσεις το 0-0 και να βάλεις το 80 τον γκολ και να πεις φύγαμε. Κατάλαβες τι? Επειδή είμαστε και ποδοσφαιρικοί, ναι, και αθλητικοί, ναι. Υπάρχει τον γκολ το οποίο λες, ναι, κάποιος στέει, ναι. Και υπάρχει τον γκολ που η μπάλα κάπου, ναι, κοντράρει, ναι, αλλάζει, ναι, καλά, πορεία, καλά, καλά, και λες, ναι, άτιμη μπάλα. Ναι, ναι, η μπάλα δεν είναι άτιμη ποτέ. Η πόρνη μπάλα. Δεν είναι πόρνη μπάλα. Λάθος κάνεις. Γιατί δεν τυχαίνει να χτυπήσει κάπου. Ναι, ναι, ναι. Δες τον γκολ που τρώει ο Ηρακλής. Ναι, πού? Το 1-1. Ηρακλής Βίσλα Κρακοβίας και, ναι, παίρνουν ποιος στέει. Ποιος στέει? Το Κισμέτ. Τι το Κισμέτ? Ποιος έκανε φάουλ εκεί? Στην γραμμή της περιοχής. Ποια γραμμή περιοχής?
15 μέτρα έξω από την περιοχή. Ποιος το έκανε το φάουλ? Χτυπάει γιατί το... δεν έβαλε τέταρτο χάφο ο προπονητής να κλείσει. Εκτελείται το φάουλ. Άσταρε, άστα. Χτυπάει στο κεφάλι του Προυσανίδη, ναι. Και πάει και καρφώνει στο παράθυρο. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ επειδή έκανα εκείνο το μάτς έλεγχο να πούμε και τακτικές κτλ. Ούτε τέταρτο χάφο έβαλε ο προπονητής. Δεν θυμάμαι και ποιος ήταν. Ούτε τρίτο στόπερ να κρατήσει το αποτέλεσμα. Φταίει η μπάλα που χτύπησε στο καλώδιο. Λοιπόν, αφήστε το παραμύθι. Κοιτάξτε να δείτε τι φταίμε εμείς και τι δεν κάνουμε καλά εμείς. Άμα δεν πάει καλά η εκπομπή μου, φταίει ο ηχολήπτης και η γραμματέας. Όχι, εγώ φταίω αν δεν πάει καλά. Και αν πάει καλά, πάλι εγώ φταίω. Το κατάλαβες? Δεν φταίνει οι άλλοι. Ούτε οι άλλοι σε ανεβάζουν, ούτε οι άλλοι σε κατεβάζουν. Το κατάλαβες το έργο, Γρηγόρη? Γιατί ποιος διαφωνεί? Ποιος διαφωνεί? Τελικά ποια ήταν η γκόμενα, ρε? Την έριξε ή είπε η Ανδριάνο δύο μέρες δεν μιλούσες, λέει. Ο Ταβερνιάρης στεναχωρέθηκε γιατί θα έγανε τις μπύρες και τα τσίπρα. Χωρίς πλάκα. Ναι, πραγματικά, ναι. Δύο μέρες. Μέχρι να συνέλθω. Ναι. Από εκείνο, από τους τόνους νερού που ερχόταν επάνω μου, ναι. Έκανα μία ώρα, ναι. Μία μισή ώρα, πήγα υποβασταζόμενος να κάνω κρύο ντουζ. Γιατί νόμιζα. Σε είδε σε κακά χάλια γκόμενα, μάλλον δεν έκανε σεξ. Λοιπόν. Ναι. Έτσι είναι. Με τους τόνους του τσίπρου που πίνεις έτσι υποβασταζόμενος, πάλι πας στο σπίτι. Έλα ρε, πάμε σε διάλειμμα, σαν κλαμάρα. Έλα, τέτοιο κακό να μην μας ξαναβρει άλλη δεν φορά. Δεν μου λες να ρωτήσω κάτι. Να ρωτήσεις ρε κάτι, ό,τι θέλεις. Αν δεν κάνω λάθος. Μάλιστα. Πριν από κάποια χρόνια που πήγες εκεί. Ναι. Είχε πέσει και μια πινακίδα και πλάκωσε δύο κοπέλες και τις σκότωσε. Ναι, εκεί τι. Αυτό, και... αυτό είναι καιρικό φαινόμενο. Αυτό κισμέτ. Ακισμέτ. Το ότι πέρασε εσύ από εκεί. Γιατί? Το ότι πέρασε εσύ από εκεί και κύριε μετά. Κύριε Λατινοπούλου, την άλλη φορά μην τον αφήσετε να σας κάνει προμόσιο. Πάτε στον κύριο Κυρανόπουλο, θα σας βγάλει τη δεύτερη φορά. Άστε τον αυτόν. Μπόρτα φουλ. Φοβερή. Μόνο η γλώσσα. Πες μου κάτι που θα πιάσει με τα χέρια του και δεν θα το φέρει εις πέρας. Τα ψάρια που σε ταΐζει στο. Δεν με ταΐζει ψάρια. Ναι. Μην στεναχωριέσαι. Είπα να μας κάνει το τραπέζι το παιδί. Να ξέρεις. Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εκεί θα αγοράσεις τα ψάρια εσύ από τη λαϊκή, θα τα πάμε στο αυτό και θα πληρώσει με τηχανίτσες. Εντάξει. Θα βγάλεις και από πάνω. Του κάνω μια τέτοια, ένα τέτοιο τραπέζι. Γιατί να το κάνω και πράγμα, γιατί να το δαγκώσω, ρε φίλε. Γιατί να το δαγκώσω. Γιατί να το δαγκώσεις. Γιατί. Αφού είσαι πειράχασης. Εσένα σε δάγκασα μια φορά. Τι να με δαγκώσεις. Εμένα ο Σβέρκος με τοξικός είναι και να με δαγκώσεις θα πάθεις. Θα πάθω ζημιά. Ε, βέβαια. Τι λογική είναι αυτό, δηλαδή. Ούτε η θάλασσα σε ήθελε. Πάμε! Τι άλλα έχουμε, λέγε! Λοιπόν, πηγαίνετε τηλεφώνα και όταν και Mark Watch Αργονίνη για να βγάλετε κλειδιά Immobilizer. Τηλεφωνείτε στο 85-27-27. Αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαρία ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, οτιδήποτε αφορά κλειδιά ή κλειδαρά, στο 85-27-27. Λοιπόν, δύο είναι τα ζητούμενα. Πρώτον, η ανθρώπινη βλακεία, δηλαδή. Φτάνει, ρε, μην το τραβάς. Ανεβαίνω στη μηχανή. Δεν φοράω κράνος. Ο πρώτος φταίει είμαι εγώ. Φτάνει, το κουράσαμε, ρε. Φτάνει. Λοιπόν, αχ, πες και τίποτα ευχάριστο. Είπες για τον ψαρά, εφόσον ήταν επαγγελματίας ψαρά, ανοησίας. Κερασιτέχνης να είναι ψαράς. Δηλαδή 63 χρονών, διάδω τον ουρανό και πάω μες στη βάρκα, ρε. Άμα στρελάνετε. Απλά θέλω να το κατανοήσουμε όλοι. Πόσο και... πάω μπορείς να είσαι, ρε. Πολύ ρε, εύκολα. Κόκκινε. Μπορεί να είσαι όσο θέλεις. Εγώ δεν είμαι. Τι να σε πω, δηλαδή. Εγώ δεν μπορώ, απλά μια κατάσταση. Συμβαίνουν πράγματα πρωτόγνωρα στον πλανήτη. Είχε προχτές. Το καταστρέψατε, ρε, τον πλανήτη. Τρεις νεκρούς στην Ισπανία από πλημμύρες καταστροφικές. Πριν από κανένα δύο μήνες είχε διαλυθεί η Μαγιόρκα. Βλέπετε ότι γίνονται πράγματα και θάματα παντού. Λοιπόν, δεν είναι ότι η Ελλάδα ότι φταίει. Φτάνει, ρε, κόκκινε. Φτάνει. Φτάνει. Πάμε παρακάτω. Τι άλλο έχουμε? Ένα μήνυμα. Βρήκα, λέει, ποιος φταίει. Βγήκε ο Κούλης λέει την Κυριακή, είπε ότι αύριο ο ουρανός θα γίνει πιο χαλαρός και πάει. Ναι, κάνετε εσείς χουλιαμά με τους άλλους που πεθάνανε. Δεν είναι. Κάνε χουλιαμά εσύ και ανέκδοτα με αυτούς που πεθάνανε. Τι σας νοιάζει, δική σας ήταν. Ο άλλος πέθανε. Τι σε νοιάζει εσένα. Κάνεις χουλιαμά εκεί με τον Κούλη. Τέλος πάντων. Όλοι έχουμε χάσει ανθρώπους. Ναι, φυσικά. Όταν πεθάνει ο δικός σου, στεναχωριέσαι. Άμα είναι κανένας άλλος εκεί, κάνεις ανέκδοτο να πούμε. Όχι. Έτσι είναι ανθρώπινη. Εγώ θυμώνω. Ναι, εσύ θυμώνεις. Θυμώνω γιατί. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία πόσες μέρες είναι η κυβέρνηση? Δύο μέρες είναι, πόσες είναι? Δύο μέρες. Έχει δικαίωμα κάποιος να βγει και να πει τώρα τι θέλει η Νέα Δημοκρατία? Ούτε το ΣΥΡΙΖΑ φταίει, ούτε η Νέα Δημοκρατία φταίει. Κανένα δεν φταίει. Έχει δικαίωμα κανείς να πει. Ούτε να πει για το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε για τη Νέα Δημοκρατία. Δεν φταίει κανένα. Πέρσι γιατί λέγανε για το ΣΥΡΙΖΑ? Τι λέγανε? Για το ΣΥΡΙΖΑ ότι φταίει. Επειδή κάηκε το μάτι, φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ. Το μάτι κάηκε. Το είπανε, ρε, θα σου πω ποιο φταίει για το μάτι. Το μάτι φταίει όταν τα κάνανε τα αυθαίρετα νόμιμα, ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ πάνω. Η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Άνα, μπράβο. Α, μπράβο. Άρα φταίνε. Είναι συνδυασμό πολλών, ναι, πραγμάτων. Θα πάρω τη Δούρου φυλακή επειδή η Δούρου τι έκανε. Λοιπόν, όσοι δώσανε σε αυτού εδώ του μπαγλαμάδε τα αυθαίρετα τα κάνουν νόμιμα, αυτοί φταίνε. Εντάξει. Και αυτοί που κάηκαν φταίνε. Και τα παιδάκια που δεν φταίνε κάηκαν και αυτά. Όχι. Άμα θε να μάθει ποιο φταίει εκεί πέρα. Όχι. Τα παιδάκια φυσικά δεν φταίνε. Φυσικά δεν φταίνε. Αυτοί οι λακαμάδε που πήγανε μέσα στο βουνό και χτίσανε.
καταστρέψαν το βουνό, τα χτάναν παράνομα και αλυσφαιρίσει με την εκάστοτε κυβέρνηση. Φίλε, ποια ήταν. Ειδικά τώρα εκεί για το Δήμο Προποντίδας. Έχει εκεί παλιά. Ποιο Προποντίδα, ναι, τι Προποντίδα. Χαλκιδική προς τα Μουδανιά. Προποντίδα λέγεται. Ναι, Δήμος Προποντίδας. Δεν το ξέρω, ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν ο Σιτοβολώνας Ελλάδος. Τι ήταν, λέει. Ο Σιτοβολώνας. Τι θα πει αυτό. Τα Σιτηρά. Α, Σιτοβολώνας, ναι. Λοιπόν, ναι. Έχει ένα σωρό κανάλια. Ναι. Τα οποία πηγαίνουν προς τη θάλασσα. Μάλιστα. Τα περισσότερα των οποίων δεν καθαρίζονται. Μάλιστα. Με αποτέλεσμα να είναι πολύ εύκολο να πλημμυρίσουν. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τι δημιουργεί αυτό. Ναι. Τρία πολύ απλά πράγματα. Ωραία. Μολύνσεις, κουνούπια. Λοιπόν, και το χειρότερο απ' όλα, πλημμύρες και σε ένα τέτοιο καιρικό φαινόμενο μπορεί να γίνει ο κακός χαμός. Έτσι. Ποιος θέει γι' αυτό. Ο ίδιος ο άνθρωπος θέει. Φρόντιζε να μην επεμβαίνεις στη φύση, να μην κάνεις πράγματα τα οποία είναι υπερβολικά, γιατί το πρόσχερο όφελος που έχεις, μια κατοικία, ένα εξοχικό είναι πρόσχερο και κάποια στιγμή. Ναι. Παθαίνεις αυτό που παθαίνεις αυτή τη στιγμή. Όταν θες να κάνεις επάνω στο βουνό σπίτι και θες να το κάνεις και παράνομο και να κάνεις και δημόσιες σχέσεις, κάποια στιγμή το σπίτι όπως θα κάνει. Λοιπόν, όπως λοιπόν είναι ανέντιμο κάποιος να κατηγορήσει την Νέα Δημοκρατία σήμερα. Δεν ασχολούμαι, ρε, πολιτικό ραδιόφωνο δεν είμαι. Δεν έχω καν ακόμα να υποστηρίξω τη Λατινοπούλου ή την ψήφισες. Πάμε στα θέματα. Πάμε στα θέματα. Και αφού θες και κόμματα και Λατινοπούλου και ιστορίες, να μας πεις να πούμε. Καταρχήν δεν φταίει φυσικά κανένα κόμμα, ούτε το ένα ούτε ο άλλος πότε πρόλαβε να το κάνει. Και μάλιστα τολμώ να πω ότι ήταν και γρήγορες οι τοποθετήσεις τους και κάνουν πράγματα τα οποία για νέο σύστατη κυβέρνηση τα πάνε καλά. Σχετικά να το πούμε και αυτό. Εντάξει. Βέβαια, η Βρετανίδα πρωθυπουργός έδωσε συγχαρητήρια στον κύριο Μητσοτάκη, διότι δεν έκανε μαγιά και αποδέχτηκε τη συνθήκη των Πρεσπών. Εσύ που ήσουν με τον Μπούζο εδώ πέρα με το αερόστατο και ψήφισες Νέα Δημοκρατία μετά και Λατινοπούλου και φυσικά το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος ήταν αυτός που υπόγραψε πρώτος, θέλω να μου πεις τη γνώμη σου τώρα για την κυρία Λατινοπούλου που δεν βγήκε αλλά θα βγαίνε και η οποία δεν θα έκανε, θα έκανε την κότα, να πούμε. Τα είπα. Τα είπε και η ίδια. Τώρα δεν είναι βουλευτής, δεν μετράει τώρα. Όταν βγει βουλευτής να τα πει. Άσε, τώρα δεν μετράει. Δεν μετράει. Πριν τα έλεγε. Δεν μετράει. Από πριν τα έλεγε. Αν μπει βουλευτή να τη βγάλει και να την πει, κυρία μου, τι έγινε η συνθήκη των Πρεσπών, γιατί δίνει συγχαρητήρια ο κύριος πρωθυπουργός της Βρετανίας. Από πριν τα έλεγε. Εγώ είμαι γραφείο τύπου. Τι είσαι εσύ. Γραφείο τύπου. Ρεπόρτερ διάσημο, πασίγνωστο. Ναι. Καθόλου κατηγορητή. Αναφέρει ένα όνομα και το θίγει. Γιατί. Το αναφέρει, το να ξαναναφέρει. Ωραία, ψήφισε Νέα Δημοκρατία. Ο άλλο ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ. Και ήταν υπέρ τη συνθήκη των Πρεσπών. Και λοιπόν. Τι. Και λοιπόν. Το αερόστατο του Μπούζου, γιατί το έκανε. Για να κάνει το καλό στον Ανδρώνη. Τι, γιατί πήγε με το αερόστατο. Αυτό που πίστευα έκανα. Είναι και τι ψήφισε σε ένα κόμμα μνημονιακό και ένα κόμμα το οποίο, α πούμε, ήταν υπέρ τη συνθήκη των Πρεσπών. Μαζί με το άλλο. Τη λιγότερο κακή λύση. Με το Μάρδα έπινε τα τσίπουρα, με το Μάρδα τα έπινε. Αλλά και με το αερόστατο, Όπω μα βολεύει, Δεν δήλωσα ποτέ ότι δεν σφάλω. Ποτέ. Απλά ό,τι κάνω το λέω. Μπράβο. Έχω την ευθυξία και το λέω. Αυτό είναι, μας αγαπάει ο κόσμος και τα σφάλματά μας εμείς τα λέμε εδώ πρώτη-πρώτη, να πούμε. Λοιπόν, και κάνουμε. Αν είναι σφάλμα ή αν κάνουμε την αυτοκριτική μας, πώς θα γίνει. Τι. Από εκεί και πέρα δεν κατάλαβα. Μπράβο. Κάνα ποδοσφαιρικό έχει, πού να έχει. Τι τον πήραν αυτό τον 1,90 τον αμυντικό χάφ με το. Ο Πάουκ τον πήρε. Καλός είναι. Αφού είναι 1,90. Πηδάει. Είναι ψηλός. Είναι γρήγορος. Ό,τι ακούει να πηδάει αυτός, του αρέσει. Εσύ πάρε τον 1,70 να πηδήσει. Τι να σε κάνω. Το ποδόσφαιρο είναι και στιμένες φάσεις. Ο Ντάνι Άλβες του τίτλου σου έκανε 40. Λοιπόν. Πού να καταλάβει. 4 εκατομμύρια ευρώ το deal Pauk Sporting για Παολίνια. Εμπόδια η Μπράγκα βάζει. Λοιπόν, είναι παιδί του Φερέιρα. Αφού το ξέρει αυτό, θέλει ένα χαφ ψηλό, δυνατό. Στο στυλ να πούμε του. Πώς το λέγανε αυτό τη Τρίπολη που θέλει να πάρει ο Άρης. Ένα καλό που γέρασε. Τον Ιγκλέσιας. Ο Ιγκλέσιας. Αυτό το στυλάκι. Τι πολύ ωραίο. Τη δουλειά. Και ο Ιγκλέσιας. Του ξεφώνιζε. Τι χάλασε τη δουλειά. Εντάξει. Άλλο. 10.000 διαρκείας ο ΠΑΟΚ, 4.5 ο Άρης. Κόλλησε ο Άρης. Γιατί κόλλησε ο Άρης τα διαρκείας, γιατί ο ΠΑΟΚ έχει σε όλο το. Αν ο Άρης είχε άλλα αποτελέσματα στα φιλικά, εγώ λέω θα ήταν 6.000 τα διαρκείας. Από τα φιλικά δηλαδή. Από όλα επηρεάζει το κόμμα. Δηλαδή, δεν επηρεάζει. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ αν έφερε δύο παιχταράδες θα έχει 13.000 διαρκείας. Λες. Πιθανολογείς δηλαδή. Ο Ολυμπιακός γιατί έχει πάνω από 15.000 διαρκείας. Ολυμπιακός. Τι έκανε δηλαδή. Τι έκανε ο Ολυμπιακός. Ναι. Έχουν δύο χρόνια να πάρουν πρωτάθλημα, δεν το θεωρούν δεδομένο. Και αυτό το δύο θεωρώ δεδομένο. Τους γοητεύει να πούμε. Ναι. Γιατί όταν το είχαν δεδομένο δεν πηγαίναν και στο Καραϊσκάκι. Αυτούς τους έκανε καλό οπαδικά να συσπηρωθούν τώρα δύο χρόνια που πιθανόν να μην πάρουν και επί Νέας Δημοκρατίας και τότε θα αρχίσουν το χοντρό να το φωνάζουν. Χοντρέ, θα του λένε, εσύ ήθελες να οικονομήσεις, ας πούμε, Νέα Δημοκρατία για τα δικά σου συμφέροντα. Τον Ολυμπιακό τον άφησες με τον επόμενο. Α, με θα λένε. Αν και κάναν καλές μεταγραφές,
και πιστεύω ότι αυτή είναι το φαβορί για το πρωτάθλημα. Λέω εγώ τώρα. Θα κουτραροχτυπηθούν δυνατά και θα εξαρτηθεί πάρα πολύ πόσοι δορυφόροι έχει ο καθένας. Διαιτησίες κτλ. Αλήθεια λες. Αυτό είναι πολύ δυνατό πρωτάθλημα. Θα περάσουμε καλά φέτος, θα το ξέρεις. Λοιπόν, άλλο τι έχει. Όχι, δεν είναι ότι είναι δυνατό. Είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο δεν μπορεί κανείς να θεωρήσει δεδομένο. Δεδομένο τίποτα. Ότι θα το πάρει αυτός ή εκείνος. Σωστό. Τι άκουλε. Είδες καθόλου μπάλα χθες? Τι είχε μπάλα? Είδες καθόλου μπάλα? Όχι, δεν είδα μπάλα. Πήγα box, πλακώθηκα. Με πλακώσανε πάλι. Δεν πλακώθηκες. Ναι. Σε πλακώσανε. Με πλακώσανε. Αυτό τι βίτσκε να φύγει. Να πηγαίνει σε αυτό δένα. Το βλέπεις εδώ. 30 ετών. Το βλέπεις. Σαν το Ζαμπίδι. Σαν το Ζαμπίδι. Ναι. Δηλαδή εγώ τώρα πάω να βάλω με αυτόν. Πάω να κάνω προπόνηση μαζί του. Δεν φάω ξύλο. Ακού πάω με αυτόν. Μπορείς να με εξηγήσεις μία λογική. Δηλαδή τη βλακεία που έκανα εγώ. Ναι. Επειδή με το υγρό στοιχείο έχω καλή σχέση. Με το υγρό στοιχείο. Τόσα τσίπουρα που πίνεις, με το υγρό στοιχείο. Έλεγα. Και ουίσκια, καλή σχέση. Έλεγα. Έλα, ότι θα μπω με τα κύματα και θα βγω σώος και αυλαβής. Θα σου πω τώρα. Βλέπεις αυτό το κτίνος. Με δέρνει καθόλου. Γερός δεν είναι. Ωραία. Κασίμα, Λάνη 29 ετών, Αποστόλης Γαλάνης. Κατεβαίνει στους αγώνες τα 78 κιλά. Γερός να είναι. Με κάτι θηρία πλακώνεται. Γερός να είναι. Γερός να είναι. Με δέρνει εμένα αυτό. Πες ότι στο δρόμο έρχεται ένας να μου πει τι λες αυτά για τον Πάο και τον Αρκή είναι ένας. Ναι. Και εγώ έχω την εικόνα του Γαλάνη μπροστά μου, ας πούμε. Ναι. Και αυτός είναι, ξέρω εγώ, ένας, ξέρω εγώ, όχι σαν τον Γαλάνη. Ξέρεις τι θα τον κάνω. Του λούμι στο ξύλο. Άμα έχει ένα ζάστα από πάνω του, ξέρεις, θα σε κάνει. Δεν ξέρω, ρε κόκκινε. Τα χορεύει, Τσάρλες. Εμένα μου αρέσει ο αθλητισμός. Γενικά μου αρέσει. Το ξέρω. Μ' αρέσει. Μπορεί να μην ήμουν αθλητής υψηλό που διαγραφώ. Δεν έγινα ποτέ. Όπως εγώ. Αλλά είμαι ένας ελεύθερο αθλούμενος στην καθημερινότητα. Επειδή είσαι παθιασμένος με ό,τι κάνεις, λέω το εξής. Στην ηλικία μας, το να χτυπάς. Μύρε κόκκινε, άκου, τι έχει η ηλικία μας. Άκουνος. Παρακαλώ. Από ένα σημείο και έπειτα, η μηχανή έχει φθορές. Δηλαδή, εμείς οι δύο έχουμε δύο αυτοκίνητα, τα οποία είναι 20 ετίας. Ποια είναι 20 ετίας? Κοντά. Α, ναι. Το Σεϊτσέντο και το. Εμένα είναι 14, τώρα 30 ετίας. Εμένα είναι 19. Εντάξει, να ζήσουν να τα θυμόμαστε. Λοιπόν, ναι. Ό,τι και να κάνεις, θα βγάζει προβλήματα. Θα βγάλει κουσούρι, ναι. Λοιπόν, μου λέγανε οι γιατροί, με αφορμή τα όσα πέρασα με τον πατέρα μου, ότι από ένα σημείο και έπειτα οι αρτηρίες είναι τόσο ευαίσθητες, ναι, και τα τριχοφύη αγγεία, που ό,τι και να κάνεις μπορεί να πάθει το παραμικρό. Δεν ευθύνεται που έκανε και πολύ καλή ζωή. Ωραία. Ούτε κάμπινς, ούτε έπινε. Ποιος? Ο πατέρας. Το 81 πήγε, πόσο θες να πάει? 82, παρά ένα μήνα. Τι θες να κάνεις, πόσο να πάει, πόσο ζει ένας άνθρωπος. Βρε άλλο εκεί. Εδώ έθαψε άλλο και η γυναίκα, να πούμε. Έχεις δει πολλούς να θάβουν οι γυναίκες. Δεν θες με ποιο τρόπο να θέλεις. Ναι, θέλω να σε πω ότι δηλαδή κάθισε στο πούλμαν δεξιά. Έβη και Ραμάρια Τζάβα και Βερεσέα. Ναι, κάθισε πολύ, κάθισε στο πούλμαν δεξιά και η νεκροφόρα να έχει τη γυναίκα μπροστά. Τον πήρε κάτω βόλτα. Τον πήρε κάτω βόλτα και δεν βρήκε καμία γκόμενα. Άμα έβρισκε καμία γκόμενα, τον έπαιρνε πάνω βόλτα. Είχε άλλα πιστεύω. Έχει άλλα πιστεύω, τι να κάνουμε τώρα. Τα οποία τα τήρησε. Τα τήρησε, τι να κάνουμε. Σαν κόριο εφθαλμό. Μπράβο, εντάξει, ωραία. Οι παλιοί μπορεί να ήταν αλλιώς. Για μένα οι άνθρωποι οι οποίοι, ναι, δεν αποκλίνουν και είναι εκεί, ναι, ταγμένοι, ναι, και τιμή, ναι, είναι άξιοι. Δηλαδή αν έπαιρνε καμιά και παντρευόταν θα ήταν άτιμος δηλαδή. Όχι. Λοιπόν τι, να περιμένει εσένα και τα αδέρφια σου για να... Για όλα όσα έκανε, για τον τρόπο που κινήθηκε... Και άμα είχε τίποτα μαντραχαλέους, τον τιμώ και να σε φροντίσουν οι μαντραχαλέοι να πούμε. Τον τιμώ και τώρα. Και α, και τον τίμησες εσύ. Όσο έχω ανοιχτά τα μάτια. Δεν έχω δει δηλαδή γκόμενα να ήσουν κόκκινα πραγματικά με αυτό το Θεό που δεν πιστεύω. Γκόμενα να ήσουν, έτσι δεν τον κοίταγες. Πραγματικά σε θαυμάζω, γι' αυτό το πάω και σου βγάζω δημόσια το καπέλο. Το έχω πει, σε βρίζω, σε κάνω σε ράνο, αλλά αυτό το πράγμα με τον πατέρα σου να πούμε, ούτε γκόμενα να ήσουν, ούτε κόρη. Στο λέω, κλείνει παρένθεση, δεν μου αρέσει να λέω καλά λόγια για σένα. Πες ότι δεν το είπα. Βρίσκε. Βρίσκε για να μην φασμπουλιά. Παρακάτω. Λέγε. Λέγε. Λοιπόν, κάνα ποδοσφαιρικό θα μας πεις. Δεν έχει, τι να σου βλέπω τώρα ελπίδες λέει για τον Ηρακλή, αν θα γίνουν ομάδες 14. Ρε, τι τώρα είναι. Να πάτε, γλύψτε τον Καράογλου που είναι υπουργός εκεί. Πείτε του συγγνώμη που σε βρίσαμε, σε κάναμε. Κάνε κάτι για τον Ηρακλή. Όχι, οι φίλοι δηλαδή, τον βρίζανε. Για ρώτα τον, πάρ τον τηλέφωνο. Πες μου, είπε ο Ραπτόπουλος ότι με βρίζανε. Δίκιο έχει ο Ραπτόπουλος, θα σου πει. Εμένα με συμπαθεί ο Καράογλου, να ξέρεις. Εντάξει. Δεν λέει τίποτα λάθος, θα σου πει ο Καράογλου, έτσι όπως είναι. Ποιον δεν έχουν βρίσει οι φιλάθλοι? Ποιον? Πες μου έναν που δεν έβρισαν. Ας πάνε αυτοί να διοικήσουν. Πες μου έναν που δεν έβρισαν. Το Αρτινογέννη το βρίσανε? Το βρίσανε. Το Μαρινάκι το βρίσανε? Πότε το βρίσανε? Τολμά να το βρίσουνε. Το Σαββίδι το βρίσανε? Τολμά να το βρίσουνε. Το Κόκαλι το βρίσανε? Το βρίσανε το Κόκαλι. Λοιπόν. Το Σαββίδι δεν έχει πώς θα το βρίσουνε. Το Παντελάκι το βρίσανε. Τι ήταν ο Παντελάκι? Πρωτάθλημα πήρε. Επιντέδες πουλα, γιατί δεν είχε λεφτά να του δώσει. Φίλε, πρωτάθλημα πήρε. Εντάξει, άλλο λέω. Το βρίσανε. Το βρίσανε. Λοιπόν, όλους τους προέδρους των ομάδων. Το, του Άρη τον. Ναι. Πες τον. Το Γράντα. Όχι το Γράντα, ρε, που είχε την εφημερίδα, ρε. Το Τζέντλεμαν. Τον Καμπάνι. Τον Καμπάνι, το βρίζανε? Όχι. Τι λες? Τον βρίζανε. Τον βρίζανε. Δεν μου λες.
Το Θεοδωρή τον Πέτρο τον βρίζανε. Τον βρίζανε. Δεν μου λες, τον Πάπα, γιατί η θύρα 10 δεν τον βρίζει. Εγώ είμαι γραφείο του. Άντε πάλι. Πιανού. Δεν ξέρω. Πάρε ένα τηλέφωνο τα παιδιά και ρωτάτε γιατί δεν το βρίζετε. Θα του πάρω τώρα που θα πάω στο Τριάδι, θα βρεθώ με ένα εκεί δικό μου. Θα πω γιατί δεν του βρίζατε. Ρε. Πέτε μου το λόγο. Ρε. Πέτε μου το λόγο. Πώ σα παραμύθιασε αυτό. Πέτε μου το λόγο. Ρε. Πέτε μου το λόγο. Έχουν σκάσει, έχουν απειβδίσει. Έχουν σκάσει, έχουν απειβδίσει. Ή υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να ξέρουμε. Τι του δέσμευσε, σε τι δηλαδή. Τι είχε εξ απορρίτων, τι είχε δηλαδή. Δεν νομίζω να του δέσμευσε. Πώ δεν τον πλακώσανε να πούμε. Δηλαδή, για μένα αυτά που λες είναι βλακία. Το ξύλο δεν είναι λύση. Όχι, συνήθως δέρουν αυτοί εκεί πέρα, γι' αυτό σου λέω. Αυτός πώς την γλίτωσε. Δεν τον κυνήγησαν να του πούνε εδώ, τι είναι αυτά τα πράγματα κτλ. Τέλος πάντων μου κάνει. Η λύση αυτό είναι. Το ξύλο. Η λύση. Από εδώ το πας, από εκεί το πας. Στην Ελλάδα. Ναι. Φυσικά το ξύλο. Δεν είναι το ξύλο. Η νόμη είναι. Τι είναι η λύση. Δεν το ξύλο. Πάρα κάτω. Πάει ο Ηρακλής. Θα πάρει την Κέρκυρα γάμα εθνική, δεν θα την πάρει, θα δούμε τι θα γίνει. Άλλο τι έχουμε τώρα. Τι άλλο. Τι, καταραμένοι είμαστε. Παίζουμε για πλάκα. Τι. Παίζουμε για πλάκα και δεν μπορούμε να πληρωθούμε. Τι να σε κάνω, όλη μέρα στο κίνο είσαι. Ποιο κίνο, στο προποτζίδικο. Περετσβάρο, Λουτογκόρετ, άσο και over. Ναι. 2-1. Ωραία. Ωραίο. Παρακάτω. Λοιπόν, Αμβούργο, Ολυμπιακό, χ. Το πιάνει. Ναι. Νιγηρία, Νότιο Αφρική, γκολ και over. Το πιο δύσκολο απ' όλα. Και. Παίζω 4-5 και παίζω. Μπάτε Μπόρισοφ που είναι grand favori με την πια Γκλίβιτσε. Ναι. Γκολ και over και λίγη 1-1. Πόσα θα έπαιρνε. Δεν λες. Αρκετά. Αρκετά λεφτά. Ένα μηνιά του. Και τώρα τι πήρες, πιο λίγα. Τίποτα δεν πήρες. Κάτι πήρες. Και σε ρίφτη ρασπόλ, δες εδώ τώρα. Λοιπόν, με κάποια. Τι αρρώστια είναι αυτή σαπιοκόλο... η Ιουλιομίνα, ρε σαπιοκυλιά να φύγει. Δες το νούμερο, θα γελάσεις. Τι να σε κάνω, ρε. Μονοψήφιο νούμερο είναι, αστείο. Λοιπόν, πας όμως να πάρεις με αστεία και κερδίζει. Τι να σου πω, ρε κόκκινο. Πρόσεχε. Το παίζω γκολ και over. Αν δεν ήμουν. Αν δεν ήμουν δηλαδή αυτή τη δουλειά που κάνω, ή θα ήθελα να ήμουν ο Ταβερνιάρης ή ο Προποτζής ήθελα να είμαι. Πόσο δίνει η Σερίφ, 1.35 άσος. Ναι. Το έχω γκολ και over και λίγη 0.3. Και δεν μπορώ να πληρωθώ, ρε. Εντάξει. Δεν πειράζει. Αφού δεν είστε κανένα δέντρο να πέσει το κεφάλι μας, όλα καλά. 25 του μηνός όταν θα έρθει, πάλι θα τρως μπαρούλια. Τι να σε κάνω. Βάζει μυαλό εσύ. Τι να σε πω, μπορώ να σε πω τίποτα. Άλλο τι έχουμε. Γιατί έπαιξα λεφτά. Για να δω πώς έπαιξες. Δεν θα το πω το νούμερο. Έψιλο πράγματα. Δηλαδή το να βάλεις ένα. Αντί να πιεις ένα καφέ να παίξει. Αυτό δεν είναι καφές, αυτό είναι μεζές. Μεζές είναι αυτό. Αυτό είναι μεζές, δεν είναι καφές. Καφές. Αυτό είναι μεζές. Καφές. Καφές είναι άμα το πιεις. Θα νομίζουν και εγώ δεν ξέρω. Στο αεροδρόμιο. Καφές. Αυτό είναι καφές στο αεροδρόμιο. Καφές. Ναι, καφές. Ναι, όχι στο. Ναι. Καφές. Και δεν θες να πω. Πού. Καφές. Ναι, πάμε παρακάτω. Καφές. Λέγε. Εγώ έτοιμο το καλά. Έχει χάρη πήρε τηλέφωνο τώρα. Ναι, ναι. Έχει χάρη και το έτοιμο τώρα. Μη κόκκινε, κλειά κάνουμε κόκκινε. Έχει και θέματα, έχει μεταγραφές, έχει μάτσα, έχει ιστορίες. Τι μάτσα έχει, ρε. Α, τώρα θα δώσω το τελευταίο φιλικό. Άρης και γυρνάει. Ναι. Και μετά τι κάνουμε. Μετά τι κάνουμε. Μετά έρχονται τα επίσημα. Ο Μητσοτάκης δεν είναι. Ο Σουηδός δεν έπαιξε με την ΑΕΚΟ. Ο Σουηδός. Θα παίξει. Καλό αυτό για τον Άρη. Οπότε παίζει με τον Άρη. Παίζει. Το να παίξει ο Πιτσιρικάς ο Κωνσταντινίδης που είναι και ευπαθής. Καλύτερα να παίξει αυτός που είναι πιο γεροδεμένος κτλ. Αριστερά έχω λένε ο Άρης. Αριστερό μπακ ψάχνει. Ο Κουρκούτ δεν λέει. Ο Λάρσον δεν λέει. Εκεί αριστερά λίγο χωλένει ο Άρης. Mm. Ο Λάρσον πέρσι ήταν καλός. Δεν ξέρω πέρσι ο Λάρσον τι ήταν. Εγώ βλέπω ότι ο Λάρης αριστερά. Να το θέσω διαφορετικά. Τώρα... Έδειξε θετικά στοιχεία. Ναι, εντάξει. Άμα ήταν Έλληνας, θα τι λέγαμε... μπορεί να άλλαξε από πέρσι μέχρι φέτος. Το ουίσκι που θα πίνει, η ζωή που θα κάνει, η ψυχολογία του, ξέρω εγώ, τα προσωπικά του, η τεμπελιά του, η κακή προπόνηση. Δεν ξέρω. Πολλά είναι. Δεν μπορώ να ξέρω κάτι που δεν ξέρω. Μπορώ μόνο να υποθέσω τέλος πάντων. Ναι, ρε φίλε, δεν βλέπεις. Ναι, δεν ξέρω τι να σου πω. Ο τερματοφύλακας του Άρη πέρσι ήταν πολύ καλός. Φέτος ένα χρόνο πτώση 80%. Σε ακούσανε καθόλου με αυτό που είπες? Ποιος είναι? Σε ακούσανε? Τι να με ακούσουν? Βγήκε στον Άρη και είπες ότι πρέπει να πάρει τερματοφύλακα. Πάρε ένα τερματοφύλακα. Ναι. Έμπειρο. Έμπειρο. Εντάξει. Δεν τη βγάζεις με αυτόν. Και ο Πιτσιρικάς ο νέος εκεί 21 χρονών ρίσκο. Μπορεί να βγει Χριστίδης, μπορεί να βγει και Ελεσίδης, δεν ξέρω. Μπορεί όμως και να μην βγει. Πάω εγώ τώρα να το κάνω το ρίσκο να βγάλω το Σαργκάνη, το Χριστίδη και τον Κελεσίδη. Γίνεται. Να πάρω τέτοιο ρίσκο. Θέλω να κλείσω με τη στήλη την οποία έχουμε ράσει σήμερα, γιατί διαβάζω σχόλια τα οποία είναι αυτά τα οποία πιστεύεις και εσύ. Πες μου τι στήλη γράψαμε, να ξέρει και ο κόσμος που ακούει. Το αν είναι πισωγύρισμα ή επιστροφή κάτσε. Μάλιστα. Και λέει φίλος, το να μείνει ο Κάτσε στον ΠΑΟΚ τώρα που κτίζεται για Champions League, μόνο γέλια φέρνει, να είμαστε λίγο σοβαροί. Κάντο θέμα εκπομπή. Κάντο θέμα, ένα εκ των βασικών θεμάτων. Παιδιά, πιστεύω ότι ο Κάτσε θα φύγει ιδανικό. Ράπ με το μουστάκι, φίλε, είσαι σαν το Βέγκο στην ταινία. Θα σε κάνω Βασίλη Τζαφάρου το μουστάκι και καλή συνέχεια. Όντως. Από εκεί το πήρε, ρε. Όχι, ρε, φίλε. Έβαλαμε κάτι στοιχήματα. Και με τον Πανάκα, με τον Κουλιανό, βάλαμε στοιχήματα. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Βάλαμε στοιχήματα.
Κουλιανός λέει, έτσι όπως θα πάει η Παοκάρα, κουμπάρε μου, κουμπάρε μου. Σαν τον Ρίγα το Βελεστιλί, λέει, θα γίνει το μουστάκι σου. Ρωτάει ο φίλος ο Κώστας. Ναι. Αν πιστεύεις ότι ο Ενρίκη και ο Μίσιτς πρέπει να δοθούν έτσι ώστε να ανοίξουν θέσεις για παίκτη όπως αυτό το Σπόρτι και τον Φορ που λένε ότι θα φέρουν. Και κάτι λένε για Αραούχο. Αραούχο. Αραούχο παιχταράς. Μακάρι τον Πάκο. Τι δουλειά έχει τον Πάκο. Παιχτάρα. Τι να τον κάνει ο Πάκο τώρα. Θα τον κάνει. Φορ θέλει ο προπονητής. Ξύπνα. Τι φορ όμως. Φορ. Ψηλό. Τι ψηλό. Καλό μέσα στην περιοχή. Βρε τον Αραούχο παιχταράς. Τρίπλα. Εσύ δεν λέγες ότι ο Πάκο δεν μπορεί να πάρει κεφαλιές από τους επενδυτές. Πρέπει να τα χώνει κάτω. Τι κεφαλιές. Θα τα κάνει ο Χάφτα τα γκολ. Εντάξει. Και τι ο Αραούχο δεν έχει κεφάλι να στηθεί καλά. Καλημέρα από την ασπρόμαυρη Νάουσα. Παχάλασε εκεί Νάουσα. Ραπ λέει τον κόβο στα πραγματικά να πηγαίνουμε με το περσινό ρόστερ και μάλλον αποδυναμωμένο από τις φυγές και τους τραυματισμούς. Κάτι εξαιρετικό θα δούμε μόνο αν περάσουμε στους ομίλους, διαφορετικά θα κινηθούμε στη μετριότητα με τα γραφικά. Δεν μπορεί να το γνωρίζει, φίλε μου Θωμά. Μπορεί να είναι πως τα λες, μπορεί και να μην είναι, μπορεί οτιδήποτε. Κράτα μικρό καλάθι. Κράτα μικρό καλάθι. Μην μπαίνετε σε μια λογική και λέτε ότι απ, τελείωσε, δεν θα τα καταφέρουμε, δεν μπορούμε, δεν κάνουμε, δεν φτιάχνουμε, δεν δείχνουμε. Δεν μπορεί αυτοί οι οποίοι χτίζουν μια ομάδα και έχουν τα κλειδιά, τα χρήματα και την επιχείρηση να μην θέλουν την επιτυχία όπως θέλετε κι εσείς. Γιατί η εταιρεία αυτή έχει έσοδα και έξοδα. Αν ο Πάο πίσω στους ομίλους του Champions League θα πάρει λεφτά, θα αλλάξουν τα δεδομένα. Δεν χρειάζεται να βάλει πάλι το χέρι στη τσέπη να κάνει αύξηση του κεφαλαίου για να είναι καλυμμένος. Γιατί και αυτό έχει κάποια όρια. Πού θα πάει αυτή η ιστορία. Γιατί λοιπόν να μην το θέλουν αυτοί να μπουν στους ομίλους του Champions League. Ρωτάω. Δεν είμαι στο μυαλό τους, αλλά πιστεύω ότι σκέφτομαι λογικά, πρακτικά. Αυτοί δεν θέλουν, θέλουν λιγότερο. Χτες έβλεπα ένα ντοκιμαντέρ στο αθλητικό κανάλι της ΕΡΤ με την πορεία του Παναθηναϊκού το 84 στην Ευρώπη και πώς έχασε το πρωτάθλημα από τον ΠΑΟΚ, το ότι είχανε, δεν είχαν μεγάλο ρόστερ, το ότι είχαν μικρό ρόστερ τότε με τη σφαγή με τη Λίβερπουλ, με την Γκέτεμπορκ, με την ομάδα από τη Βόρειο Ιρλανδία, τι κάνουν, από ποιους είχαν απώλειες στην Ελλάδα και όλα αυτά που γινότανε. Και σου λέει δύο καρπούζια σε μια μασχάλη δεν χωρούσανε. Αυτό ήταν το συμπέρασμα που λέγανε οι περισσότεροι. Και ο Γιάτσεκ Μόχο, προπονητής του Παναθηναϊκού, και όλοι οι πρωταγωνιστές εκείνης της πορείας που είχε φτάσει ο Παναθηναϊκός στους 4 και έκανε όνειρα να πάει τελικό Champions League, να πετύχει ό,τι η ομάδα της δεκαετίας του 70, το 71 που έπαιξε με τον Άγιαξ. Αλλά και πάλι θυμάστε τι έγινε με τον Ολλανδό. Το ξαναείδα χθες. Τους ακύρωσε ένα γκολ, θα γινόταν 0-1 και θα γινόταν πάρτι. Τέλος πάντων, αυτά είναι θέματα τα οποία θα τα συζητήσουμε και μετά θα ρίξουμε γραμμές. Να πω ότι το Μετρόπολης 95,5 έχει άλλο ένα διαγωνισμό, ο οποίος καθημερινά σας δίνει την ευκαιρία ένας από εσάς να κεράσει πίτσα φαν σε όλους. Μπες τώρα στο metrosport.gr, συμπλήρωσε τα εταιρικά και προσωπικά σου στοιχεία. Μπες στην κλήρωση και κέρδισε από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή το μεσημεριανό γεύμα για εσένα και τους συναδέλφους σου. Συντονίσου καθημερινά στις 12 το μεσημέρι στο Μετρόπολης 95,5. Ο Γιώργος Μπούζος σε καλεί στον αέρα για να σου ανακοινώσει ότι είσαι ο πιο large της παρέας. Μόλις το σηκώσει, πες Μετρόπολης 95,5 και αυτομάτως κερδίζεις και κερδάς. Φίλου μου από το λεκανοπέδιο του Έσχου στο Νεκτάριο. Pink Floyd The Wall. Αν έχεις την καλοσύνη, σε παρακαλώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, έτσι, γιατί περιμένει, παιδεύεται εκεί στο περίπτωρο, δεν ξέρω αν έχει και κλιματιστικό. Μπορεί να βάλω κλιματιστικό σε ένα περίπτωρο. Μπαίνει. Μικρό. Δεν είναι πρόβλημα όμως να πάρει ζημιά. Γιατί είναι πολύ κλειστός ο χώρος και τώρα... Τα καινούργια περίπτωρα είναι τροφαντά. Και αυτός είναι και θηρίο από ό,τι έχει πει. Πρέπει να είναι κανένα 97 κρεβάτια άντρας. Ρε το Νεκτάριο. Την καλησπέρα μας στον Άλυμο. Και φυσικά σε όλους όσους είναι συντονισμένοι εδώ σε 95,5 των FM. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, εκεί όπου μπορείτε να διαγράψετε οριστικά το αυτοκίνητό σας, αρκεί να τηλεφωνήσετε στο 18133, να κρατάτε την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου και όλα τα υπόλοιπα θα τα κάνουν οι αδερφοί Κωνσταντινίδη. Γρήγορα, αξιόπιστα και στην καλύτερη τιμή της αγοράς,
όλα με ένα τηλεφώνημα στο 18133 στους αδερφούς Κωνσταντινίδη. Το 2310 και τα 390 είναι ελεύθερα, οι γραμμές είναι ελεύθερες, μόνο 2-3 βλέπω τώρα, άλλοι 3 μπορούν να τηλεφωνήσουν. Να πω ότι αν θέλετε να βάλετε χρώμα στη ζωή σας, χρησιμοποιήστε τα καλύτερα χρώματα, αυτά που έχουν την υψηλότερη καλλιπτικότητα, έχουν πάρα πολλές αποχρώσεις, χιλιάδες, και μπορούν να χρησιμοποιηθούν και τα πάντα. Θα τα βρείτε λοιπόν τα χρώματα Vitex, τα καταστήματα Κοσμάγλου, δυτικά Ιθάκης 62 με Αντώνη Τρίτη τον Εύοσμο, κέντρο Φιλίππο 74 και ανατολικά Εθνικής Αριστεράς 82 στο Φοίνικα με τηλέφωνο το 2310 480 606. Διαβάζω δύο μηνύματα που μου ήρθαν στο Facebook και μετά πάμε στον κόσμο, αν δεν έχεις αντίρρηση. Ναι. Όταν σε ευρωεκλογές τα πρώτα κόμματα είναι η πράσινη με πρόγραμμα που αφορά την κλιματική αλλαγή και στην Ελλάδα ψηφίζουν με κριτήριο ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, δεξιοί κομμουνιστές, δεν μας θέλει κανείς. Δεν είναι μόνο το οικονομικό που μας οδηγεί στο εξωτερικό. Το λέει ένας φίλος ο οποίος έφυγε. Μπορεί να νιώθηκε περισσότερο θωρακισμένο σαν προσωπικότητα σε ένα κράτος το οποίο δεν είναι εχθρικό. Ότι εκεί δεν έχουν. Είμαστε δεξιοί, αριστεροί, ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός, Manchester United, Manchester. Έχουν άλλη κουλτούρα. Έχουν άλλη. Οικολόγοι ή μη. Ναι. Να στείλω την καλησπέρα μου σε έναν ευαισθητοποιημένο φίλο πρώτα απ' όλα, ο οποίος σε τέτοιες δύσκολες στιγμές είναι πάντα με την ομάδα του εκεί, το Σάκη το Σιδηράκη, καθώς και όλα τα παιδιά τα οποία συμμετέχουν και είναι μέλη της επίλεκτης ομάδας διάσωσης Πηλέας Χωτιάτη, που για άλλη μια φορά επιχείρησαν από τις 11.30 χτες μέχρι και τώρα, κάνοντας έρευνα για αγνοούμενους, δίνοντας βοήθεια σε ανθρώπους που είχαν ανάγκη στην Ποτίδα, στο Ζόπερ, στα Νέα Πλάγια, ανοίγοντας τους δρόμους από τα πεσμένα δέντρα. Και να πω ότι δεν είναι τυχαίο ότι δέχτηκαν συγχαρητήρια τόσο από τον κύριο Χρυσοχοίδη όσο και από τον κύριο Τζικώστα, από ό,τι έχω μάθει. Λοιπόν, και είναι δυο φορές άξιοι οι άνθρωποι οι οποίοι το κάνουν με ανιδιοτέλεια, αυτοί που για σένα θέλουν να γεμίζουν την τσέπη της ψυχής. Καλά, εντάξει, θα το πάμε θα κάνω μια κουβέντα με το Σωτηράκι κάποια άλλη στιγμή και κατηδίαν, και μπράβο του και είναι και δικός μου φίλος. Λοιπόν, πάμε, παρακάτω. Λοιπόν, πάμε σε κόσμο. Έλα φίλε. Ναι, καλησπέρα. Οχ. Λοιπόν, συλληπιτήρια στους οικογένειες των Θανόντων. Τι άλλο να πούμε, έχω πάρει πλάκα με αυτά που είδα από τηλεόραση. Και θα αφιερώσω αν τα ακούσει το Μητσοτάκη, γίνεται. Επειδή το γυρνάς αλλού, εγώ θα σου πω ότι κόντουσα να τρακάρω χτες, άκουγα Σαρόπουλο στο αυτοκίνητο όταν λέγανε ότι στο κατοστάρικο, στο επόμενο χαρτονόμισμα θα πρέπει να βάλουν τον Αλέξανδρο από την ΚΟ, έλεγε ο Μιχάλης. Λοιπόν, πάρα τα γουδάκι τα. Αυτό είναι. Για το Μητσοτάκι. Αυτό είναι. Άκου λίγο. Πες ένα τραγουδάκι, άτε. Άκου. Κασέτα θα βάλει. Γειτονιά, ο δρόμος μου στενός, παγωνιά και γκρίζος ουρανό. Βράδυ πρωί, υπομονή. Υπομονή. Πόν και ο ουρανός θα γίνει πιο γαλανός. Όχι ρε ναι, μου, γιατί μας κόβεις. Πολύ, πολύ μεγάλη στεραχώρια τραβάει ο κόκκινος που πεθάναν τα θύματα. Τραγουδάει, γελάει. Μπράβο Γρηγόρη. Μπράβο. Ωραίο φόρο τιμής δίνεις. Μπράβο. Πάμε στον επόμενο φίλο. Αυτό κατάλαβες. Αυτό κατάλαβα. Είσαι και έξυπνο. Κάνεις και χιούμορ. Έλα φίλε, ναι. Ορίστε. Έλα φίλε. Και εμείς σας ακούμε. Οχ. Οχ, οχ. Απ' τον άνθρωπο στον Καϊάφα. Απ' τον άνθρωπο στον Καϊάφα. Σταμάτα κόκκινε, μη φρενάρεις. Λέγε φίλε. Εγιάρθητη. Ναι. Για άκουσε με κόκκινε. Ακούω. Πάλι με βάλες τα διαβόλικα τα τραγούδια. Αντί να βάλεις ημέρα σήμερα καταθλιμμένη με 1002, με βάλεις τους για όλους να ακούσε κύριε κόκκινε. Και Κωνσταντίνε σε παρακαλώ πολύ, του Άλεξ, το χαρτί να κρατήσεις, έρχομαι να το πάρω. Τι με υποσχετική, το αφημί θα πάρεις. Το χαρτί του ολόκληρο το χρειάζομαι για να σωθώ. Πόσα δίνεις? Με σένα δεν μιλάω κύριε Κοκκίνα, με την τιμή να την πούμε, κοίτα, Κωνσταντίνε. Αυτά με μένα τα μιλάς, ας τον Κώστα. Λέγε φίλε, εγώ κάνω παρέα με τρελούς, λέγε. Με σένα θα τα πούμε στο αυτή. Όχι, την τι. Όσο για σένα Κόκκινε. Ναι, ναι. Αντί να βάλεις κάτι της. Πάρε με βάλει τα διαβόλικα τα τραγούδια, η μέρα σήμερα που είναι
Κοίταξε. Βαραβά, αν θες να τα πεις, πες τα διαβολικά. Πίστευε ότι. Αν θες να τα πεις, πες τα διαβολικά, ένα. Δεύτερον, αν πιστεύεις ότι η μουσική είναι διαβολική, λυπάμαι. Δεν το πιστεύει αυτός. Οι παπάδες που μου κάνεις παρέα το πιστεύουν. Αυτός δεν το πιστεύει. Εσένα μιλάω. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν πιτσιρίκος, ο παπάς μου μέρει ροκροτσιά και να μην βλέπω αυτούς, ρε. Και επειδή σε. Θα με κάνεις. Έτρεγε εσύ κλωτσιά και την πληρώσουμε εμείς. Τι πράγμα. Επειδή έτρεγε κλωτσιά εσύ να την πληρώσουμε εμείς. Ναι, για να μην βλέπω αυτούς τους φτιάριδες. Φίλε, εγώ έχω πάει σε πάρα πολλές συναυλίες, πέρασα καλά. Και συναυλίες, ρε. Ποιες οι πιο πολλές αγρυπνίες, μην είσαι σε συναυλίες, ρε κόκκινε. Αυτό σου λέει ο Βαραβάς. Ότι αυτά τα τραγούδια, η θρησκεία μας, τα θεωρεί γνώμη. Διαβολικά να πω. Μπορώ να σου αλλάξω γνώμη. Πάμε, φύγε, πάμε, επόμενη γραμμή. Δεν μπορώ. Ναι, τι άλλο είναι. Λέω εγώ. Ιταλία, δες τι γίνεται. Ναι, δεν με νοιάζει. Τι φταίει, ο δήμαρχος Πεσκάρα. Δεν ξέρω, ρε κόκκινε. Βλέπεις τι γίνεται. Δεν ξέρω. Παρασύρει το αυτοκίνητο. Ναι, τη δούρο μας τη βρίζατε. Εγώ. Όχι, εγώ. Πάμε, επόμενη γραμμή. Ναι. Έλα, φίλε. Έλα, πέδες. Έλα, φίλε. Μα κοντέ. Πολύ καθαρά. Πάει το σέι. Κώστα, δεν ξέρω ποιος έκανε το φάουλ. Ο κόκκινος ξέρει με τη δίσλα. Πού να ξέρει, ρε φίλε. Λέγε, ρε φίλε. Ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Ε? Δεν ξέρω πραγματικά. Δεν ξέρεις. Όχι. Να σε πω. Πες. Ο Γεωργιάδης, οκ. Okay. Ναι. Το οποίο του γίνεται επιθετικό φάουλ, δεν το δίνει Αυστριακός γιατί είναι Ελλάδα, Αυστρία, ποιος θα βγει μια ομάδα και πρέπει στο UEFA. Το δίνει ανάποδα. Ναι, και το δίνει ανάποδα. Το δίνει ανάποδα. Αν δεν κάνω λάθος, το θέμα είναι. Συγγνώμη λίγο, ναι, και θα πεις ότι ναι, αν δεν κάνω λάθος, ναι, το θέμα είναι ότι είναι πραγματικά κατάρα εκείνο το γκολ. Άστο εκείνο, ναι, εντάξει. Γιατί το γκολ δεν το εξετάζουμε πώς μπήκε. Το ότι έφτασε η μπάλα εκεί, εντάξει, και έγινε το φάουλ εξετάζουμε. Το γκολ μπορεί να πάει να καθίσει στο γάμα. Άλλο λέμε. Ότι δεν κάνατε τρίτο στόπερ, τρίτο χαφ. Αυτό λέμε, ελληνικά μιλάμε. Λέγε, φίλε. Εκείνο είναι λάθος του προπονητή. Και αυτό λέμε τώρα. Αυτό κοιτάει τώρα την μπάλα που πήγε. Ναι, ρε παιδί μου, άστο. Το εξετάζει αλλιώς, εντάξει. Είναι μια άλλη οπτική. Το κάνει 10 φάουλ ο Πολωνός και κάθε το γουγού στα πόδια. Και στα γόνατα. Και μπαίνει ο άλλος μετά την πέμπτη μπάλα, το σκουντάει λίγο γουγού και δίνει φάουλ. Και χτυπάει στον Πουρσανίδη την πλάτη. Πάει στο ένα το κεφάλι, το κεφάλι, το κεφάλι, το κεφάλι. Στον νόμο, δεν χτύπησε. Στο κεφάλι. Τέλος πάντων. Έτυχε να μπει, ρε και παίρνει καμπύλη και πάει στο παράθυρο του Αμπάρου. Δηλαδή, ρε παιδιά, ένα λεπτό τώρα. Συγγνώμη και στους δυο. Δηλαδή έτσι, ναι, και περνούσε ο Ερακλής. Πού θα πήγαινε δηλαδή. Άλλο ένα γύρο. Άλλο ένα ταξίδι. Εντάξει, εντάξει, μη μας κάνει. Εκείνο, ρε Κώστα, εκείνο είναι 2 εκατομμύρια ευρώ επιπλέον. Είναι άμα πήγαινε. Α, τα λεφτά. Και με τη Βαλένθια, αν περνούσαμε, ήταν άλλο ταξίδι. Και ποιοι θα πηγαίνουν στον Ερακλή, τα λεφτά. Θα τα τρώγανε ούτως ή άλλως, θα το χρεώναν. Οπότε άστο να πάει στο διάλογο. Παρακαλώ. Θα μιλήσω. Ναι. Αυτό λέω. Εκείνο είναι τώρα, άμα περάσει, είναι 2 εκατομμύρια ευρώ. Και είναι η χρονιά που σώνεσαι στη Ξάνθη. Αυτή είναι η χρονιά. Η ίδια. Δεν νομίζω. Να μην νομίζω. Θες να βάλουμε ένα στοίχημα τώρα. Δεν μη, 2005 ήτανε. Τώρα μην με τρελαίνεις. Τώρα είναι ξεκίνημα σεζόν με παλέλαγο. Ρωτάω. Και μετά. Τώρα εντάξει. Εσύ ρωτάω γιατί είσαι εκνευρισμένος. Ρωτάω. Γιατί με λες τώρα κάτι πράγματα που το 2005 ήταν με την Ξάνθη. Τώρα είναι ξεκίνημα σεζόν αυτό. Και μετά σώνεσαι στην Ξάνθη την ίδια σεζόν. Άντε το, σώδια. Εγώ λέω ότι αποκλείεται να την ίδια σεζόν. Σε να βάλουμε στοίχημα. Ναι. Ένα τραπέζι, εγώ είσαι και ο Κώστας. Οκ. Okay. Εγώ θα φάω τους άλλους δηλαδή. Έγινε, φύγε. Okay, επόμενη γραμμή. Μπήκε. Πάμε. Έλα, φίλε. Ναι, με ακούτε. Σ' ακούμε, φίλε. Σ' ακούμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ναι. Δεν θα ήθελα να αφαιρθώ αθλητικά ή πολιτικά για να μην υποβαθμίσω τώρα αυτό που θέλω να πω. Να πείτε ό,τι θέλετε. Σήμερα το πρωί πήρα την οικογένειά μου από τα Φλόγητα. Ναι. Και θα ήθελα να πω πραγματικά τον κύριο Ραυτόπουλο τα συγχαρητήρια και τις ευχαριστίες για όλα αυτά που τόσο εύστοχα πραγματικά είπατε. Και ένα μεγάλο μπράβο στο Μητρόπολης που έχει τέτοιους συντελεστές. Το λέω γιατί είδα μια κατάσταση εκεί και μάλιστα και εγώ προσωπικά και η οικογένειά μου είχαμε βουλιάξει στην περιοχή μια φορά με τη βαρκούλα, ναι, στη Σοζόπολη. Ναι. Και μου έκανε εντύπωση ότι πόσο εύστοχες πληροφορίες και συμβουλές δίνεται σήμερα για τους ανθρώπους για να μπορέσουμε να αποφύγουμε όλα αυτά τα κακά. Πέρασα σήμερα, αν βλέπατε, κάτι λαμαρίνες από το πουθενά, διπλωμένες επάνω σε κολόνες, που για να τις διπλώσεις αυτές θέλεις πρέσα. Εκεί ευτυχώς τα Φλογητά που ήταν η οικογένειά μου, μόνο νερά είχαμε, που πήγανε μέσα σε υπόγεια.
Αλλά από εκεί και μετά προς τα πλάγια βιβλική καταστροφή. Και όπως είπατε κύριε Ραυτόπουλε, θα μπορούσαν να αποφευχθούν λίγα πράγματα, δεν ξέρουμε αν θα γλιτώναν οι ζωές, αν ήμασταν λίγο πιο προσεκτικοί. Προνοητικοί. Ναι. Προνοητικοί, ναι. Όχι προσεκτικοί, προνοητικοί θα έλεγα. Προνοητικοί. Εγώ επειδή είμαι προνοητικός και καχύποπτος με όλα, θα μου πεις θα το γλιτώσω. Εγώ μπορεί να μην το γλιτώσω, αλλά το παλεύω να το γλιτώσω, ρε παιδί μου. Εντάξει, δεν τα παίρνω χαλαρά τα πράγματα, αυτό θέλω να πω. Ναι, καμιά φορά μου έλεγε ο αδερφός μου, ο οποίος συγχωρέθηκε από καρδιά, δεν γλίτωσε. Όταν περνούσαμε από στο Αμερικάνικη πρεσβεία εκεί, τι είναι στην παραλία, με έλεγε, αδερφέ, τρέξε γρήγορα απέναντι, γιατί δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Καταλάβατε. Σωστό. Να είστε καλά. Πάλι συγχαρητήρια. Να είστε καλά, ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Πάλι συγχαρητήρια για αυτές τις συμβουλές, διότι εσείς έχετε και το πεπόνι και το μαχαίρι, να το ξέρετε. Εμείς λέμε ανώνυμα μία κουβέντα. Εσείς όμως μιλάτε επώνυμα και σας ακούνε χιλιάδες κόσμος. Να προσέχετε. Σημασία για να βγαίνει κάτι καλό. Να είστε καλά. Να μην χάνονται παιδιά. Τώρα ο άλλος που πήγε με το ψαρά. Εντάξει. Λοιπόν, φίλε, το κέρδισε το στοίχημα. Ηρακλής Βίσλα είναι 28 Σεπτεμβρίου του 2006. Ξάνθη Ηρακλής είναι 13 Μαΐου του 2007. Άρα είναι την ίδια σεζόν. Ωραία. Από αυτό επηρεάστηκε και λέω. Θα μας πας εκεί κατεψυγμένα καλαμαράκια να μας κεράσει εκεί πέρα. Εντάξει. Θα το φάτε, ρε. Εντάξει, μωρέ, εντάξει. Πάει στον νικητή, ποιος είναι. Νικητής για το διαγωνισμό για τα ψώνια του μήνα για έναν ολόκληρο χρόνο είναι ο κύριος Ηλίας Μοντζάκης. Μουμτζάκης. Μοντζάκης. Μοντζάκης. Τώρα και τονισμό. Αυτά είναι τώρα τα. Αυτό τι είναι τώρα. Ο Μουμτζάκης. Από πού είναι. Υδραυλικός. Υδραυλικό. Δεν λέω τι δουλειά κάνει. Α. Από πού είναι. Από πού είναι. Από πού είναι. Νάουσα. Περιοχή. Νάουσα. Εκτός Θεσσαλονίκη. Εκτός Θεσσαλονίκη. Νάουσα, Βέρεια. Θεσσαλονικιός. Μπα. Μουμτζάκης. Θεσσαλονικιός. Ναι. Υδραυλικός είναι. Ηλικία. 58. 58 εγώ λέω. 40 πρέπει να είναι, 35 με 40. Αυτό το επίθετο μόνο 58 ρίξει. Και Αριανό πρέπει να είναι. Μπράβο, σωστό, μπράβο. Όχι πάω ξύπνη. Συμφωνούμε. Έτσι, εδώ συμφωνούμε. Εντάξει. Κύριε Ηλία, έχετε 30 λεπτά να επικοινωνήσετε με το 23-10 και 3 εντάρια στην κυρία Κουλιώνη. Ναι. Να βγείτε για να μας δικαιώσετε. Φοβάται τα σκυλάκια, κυρία Κουλιώνη. Ναι, ότι θα σε βλέπει, φοβάται αλήθεια. Είδε τη μήνυ και φοβήθηκε. Λέει, φοβάμαι τα σκυλιά. Την είπα εγώ ένα σόκινγκ. Εκείνα λέω τα φοβάσαι, λέει όχι, εκείνα λέει δεν τα φοβάμαι. Μάλιστα. Φοβάσαι τα σκυλιά, λέω. Παρακαλώ. Ναι. Έλα, φίλε, ναι. Έλα, Βιερινέ. Έλα, καλέ μου άνθρωπε. Έλα. Τι έγινε, πήραμε πόντο στο Αμβούργο. Άκουρα σου πω, ρε φίλε. Καταρχήν αυτός που είπες από το όνομα, εγώ κάνω μια πρόβλεψη ότι είναι από την Αλεξανδρούπολη και είναι ΑΕΚ. Καλό. Από τον ΕΚ. Λοιπόν, γιατί όλοι έχουν κριτικά ονόματα εκεί. Εγώ όταν ήμουν φαντάρος, τους θυμάμαι όλους με κριτικά ονόματα. Μπορεί. Λοιπόν, ναι, δεν έχει στη Θεσσαλονίκη, ειδικά δεν έχουν κριτικά ονόματα. Δεν ξέρω, Πετρουλάκης που έχετε εκεί, τον δημοσιογράφο αυτό με το μουστάκι, το μουστάκι τέλος πάντων. Ο κύριος παραφέρεται, δεν δουλεύει σε εμάς. Τέλος πάντων, λέω από πού είναι το όνομα, επειδή τελειώνει σε κριτικό. Μπορεί να έχει και κριτικές ρίζες. Μπορεί από πάπου και προπάπου, μπορεί. Από πάνω είναι σίγουρα. Αυτός είναι κάπου Αλεξανδρούπολη, Θρακιώτης, φαίνεται κανένα. Λες, καλά. Λοιπόν, την επόμενη φορά που θα έρθει εδώ πέρα να δουλεύεις θα το ρωτήσω. Στον κύριο Κόκκινε. Μ' ακούς κύριε Κόκκινε. Σ' ακούμε, ναι. Γιατί με λες κύριο Γρηγόρη, ρε. Γρηγόρης, έχουμε και μια ιδιότητα, ναι. Ωραία, Γρηγόρη. Ναι. Τα διαρκεία στο Ολυμπιακού είναι 20.700, όχι κάπου στις 15.000. Είπα πάνω από 15. Ναι, μας έφαγες 5.000. Άμα ήταν του ΠΑΟΚ θα έλεγε. Δεν είμαι έτσι. Κάνεις λάθος. Δεν γνώριζα. Δεν γνώριζε. Δεν γνώριζε. Είπε ο Κώστας αυτά. Είπε ο Κώστας νούμερα που γνώριζε. Και λέω το Ολυμπιακού είναι πάνω από 15 από ό,τι ξέρω. Δεν είπα ακριβώς. Μίλανε τα 20. Αυτό τι σημαίνει. Εντάξει, να μην μαλώσουμε για το νούμερο. Αυτό τι σημαίνει. Έχω να πάρω 2 χρόνια πρωτάθλημα και βγήκε το Αυγούστο στο πισινό μου, έτσι. Όχι, γιατί πέρσι πόσα είχαμε, τα ίδια δεν είχαμε. Πρόπερσι πόσα είχαμε. Πάντα εμείς δεν είμαστε πρώτοι με τόσα πρωταθλήματα. Ερώτηση. Ερώτηση. Εγώ λέω θα πάρεις το πρωτάθλημα. Α πούμε όμως ότι δεν το παίρνεις. Τι με νοιάζει το πρωτάθλημα. Άκου εμένα, άκου εμένα. Πες ότι δεν το παίρνεις. Ναι. Αλλά ο Μαρινάκης στο επιχειρηματικό κομμάτι τα βρίσκει έξτρα πρίμα με τη Νέα Δημοκρατία. Θα νιώσεις λίγο άβολα σαν οπαδός του Ολυμπιακού. Όχι. Όχι. Γιατί όχι. Γιατί ο Μαρινάκης κάνει αυτά που θέλουμε, κάνει τις μεταγραφές, πάμε στο γήπεδο να δούμε μπάλα, έτσι. Και είμαστε ευχαριστημένοι. Δηλαδή τι να κάνουμε, να διώξουμε τον Μαρινάκη και ποιο να φέρουμε. Τον αντίστοιχο Αλαφούζο. Δεν είπα να το διώξεις. Να γκρινιάξεις λέω. Αυτό λέω.
θα γκρινιάξει. Το κύριο Μανέκης δεν μ' άρεσε. Όχι. Έτσι είναι οι Ολυμπιακοί, ρε φίλε. Έτσι δεν μασάνε. Είναι όταν είναι παθιασμένοι. Όχι, ρε φίλε, δεν μιλάω για μαγκιά. Εκείνο, για εκείνο με το ζησέ, με τη φούστα και. Έτσι, ρε, είναι αυτά... μάγκες, τι να κάνουμε, φίλε. Είναι τσαμπουκαλεύεται. Δηλαδή, ο άλλος είναι πιο μεγάλος σε ηλικία, γι' αυτό δεν τα κάνει. Εδώ ήρθε σε ένα ξένο κράτος και άρχισε και έκανε μαγκές. Παλιά δεν πήγε να πάρει την ΑΕΚ πριν πάρει τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή δεν τα θυμόμαστε αυτά. Ο κύριος Σαββίδης. Ποιος ο κύριος Σαββίδης. Τον Άρη πήγε να πάρει. Άσε ρε φίλε, την ΑΕΚ πήγε να πάρει. Για ρώτα κανένα ΑΕΚ. Εμείς εδώ τα ρεπορτάζ τα έχουμε... Γιατί δεν τα βγάζετε. Λάθος κάνεις. Γιατί δεν τα βγάζετε. Για τα ΑΕΚ. Λάθος κάνεις τον αέρα. Μαζικό κύριε, άλλο ένα τραπέζι να εσωφαρείς το άλλο. Να σου έρθω εκεί να με κεράσεις. Έλα να σε κεράσεις χωρίς να βάλουμε στίχημα. Γιατί. Δεν χρειάζεται να με κεράσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ακούς. Έλα. Πήγε να πάρει την ΑΕΚ, γράψτε αυτό. Λοιπόν, πρώτη φορά το ακούω. Ευχαριστώ. Ψάξτε και διέψευσέ με άμα δεν, το, δεν υπάρχει. Οκ. Okay. Δεν έχω λόγο να σε διαψεύσω. Εγώ ήξερα για τον Άρη. Μάλιστα. Κώστα, ναι. πες μου το καλύτερο center back από τη δεκαετία του 80 και μετά Έλληνας που υπήρχε στην Ελλάδα. Έλληνας, πρόσεξέ με και σκέψου 3 δευτερόλεπτα, 5, 10. Σκέψου και πες τον. Θα πω τον Μανολά. Το Μανολά, εσύ στέλιο, Γρηγόρη. Ναι. Εσύ Γρηγόρη. Εγώ θα πω τον Μανολά το νεότερο. Το νεότερο. Να σου πω εγώ ποιον λέω. Είχα τον Παπασταθόπουλο, η εξέλιξη του Μανολά είναι συγκινητική, είναι καταπληκτικός. Εγώ νομίζω ότι άμα δεν είχε τα προβλήματά του με τη συμπεριφορά του θα ήταν ο Άτζας με διαφορά από το δεύτερο. Ο Άτζας δεν ήταν τα δικά του προβλήματα, αλληλής ήταν τα προβλήματα του. Σκάσε. Σκάσε. Τα προβλήματα ήταν τα οικογενειακά του. Εντάξει, τι κάνουμε τώρα. Έλα, μην μπερδευόμαστε τώρα. Ήξερε καλύτερη μπάλα από όλους αυτούς που λες. Αλήθεια. Και σωματικά προσόντα καλύτερα είχε. Ψηλός. Ελαφρύς. Σωστού. Τι να λέμε τώρα. Παράτησε το ποδόσφαιρο και ξαναγύρισε και ήταν σούπερ. Τι να λέμε τώρα. Αλήθεια. Αλήθεια λες. Αλήθεια λες. Το σπέδο που τον είδες. Καλό κόκαλο. Καλό κόκαλο. Τι κόκαλο ρε. Άκουσα για λίγο το πρωί μίλαγες με τον άλλον που δεν θα... Πώς θα τον ακούσω. Μου λέει είναι αργός. Λέει σαν τον... Πώς τον είπε. Έναν τουμπάο και ένα παλιό παίχτη που δεν μπορούσε να τρέξει. Έναν κατσικά, πώς τον έλεγε. Κατσικά, ρε, ναι. Ναι. Τι κατσικά, ρε, φίλε. Αυτός σας περνάει από πάνω, σας περνάει. Πλάκα κάνει. Έλα, κλείσε. Κλείσε. Έτο σκύλο. Πάμε, πάμε. Ναι. Έλα. Ναι. Γεια σας. Καλώς τον. Να κάνω μια επισήμανση. Είπατε πριν, καλά, πέρα από όλα τα τραγικά που συμβαίνουν και δεν είναι μέρα για να μιλάμε για ποδόσφαιρο, να μιλήσω λίγο ποδοσφαιρικά και να πω ότι το παιχνίδι του Ηρακλή με τη Βίσλα τότε δεν θα ήταν αν περνούσε ο Ηρακλής ένα ακόμα ταξίδι, γιατί η ομάδα έμπαινε στους ομίλους του Europa League. Σωστό, σωστό, σωστό. Θα ήταν τρία ακόμα θα ταξίδια. Θα περνούσε για πρώτη σωστό. Φορά. Σωστό, σωστό, σωστό. Και χωρίς να γκουγκλάρω, οι δύο από τις τρεις ομάδες που κληρώθηκε η Βίσλα ήταν η Blackburn και η Feyenoord. Δεν σημαίνει ότι θα κληρώνονταν και ο Ηρακλής. Απλά λέω με πρόλαβες. Πώς θα φέρνει η ζωή καμιά φορά. Είναι κάποια παιχνίδια ορόσημα που καταστρέφουν ομάδες. Πράγματι ήταν η ίδια χρονιά που παίξαμε τη σωτηρία μας στην Ξάνθη. Όχι, απλά δεν δηλαδή... θυμόμουν αν ήταν το 5. Ήταν το 7, ήμουν στρατιώτης. Όχι, όχι, δεν θυμόμουν να ήταν το 5. Mm-hmm. Γιατί είδες ότι εγώ θυμόμουν ότι είναι το 5. Ήταν κοντά, το 6, κοντά, 6, 6, ένα 6 χρόνο. Και 6-7 και αλλάζουν τα δεδομένα. Το ζήτημα είναι ότι ενός κακού μυριεύονται και χάνοντας εμείς εκείνη την πρόκριση και άρα και η ομάδα σαν τον Ηρακλή χάνοντας. Πού χάθηκε η πρόκριση. Τι, δεν κατάλαβα, συγγνώμη. Πού χάθηκε η πρόκριση. Η πρόκριση χάθηκε στο ότι ο Ηρακλής έπαιζε χωρίς center forward 90 λεπτά. Στο πρώτο παιχνίδι. Στο πρώτο παιχνίδι που έκανε το 0-1 ο Σάκης ο Πρίτας. Άδικη αποβολή του Επαλέ. Είχαμε αποβολή του Επαλέ. Άδικη αποβολή του Επαλέ. Γιατί άδικη κόκκινη. Για στη μεσαία γραμμή που δεν υπήρχε. Σύμφωνα. Και δεύτερον, ο Ερέρα σε κενή αιστεία περνάει και τον ονοματοφύλακα από το κέντρο και πλασάρει out. Φαντάζομαι χωρίς να το θυμάμαι ότι θα χάσαν και αυτοί οι ευκαιρίες. Δεν μπορούμε να στεκόμαστε σε τέτοια. Όχι, όχι, δεν τα καλή. Το ζήτημα είναι ότι συνωμότησε το σύμπαν. Υπάρχουν λοιπόν, ήθελα να πω κάποια παιχνίδια ορόσημα για τις ομάδες και για τον Ηρακλή τα λεφτά του Europa League τότε θα ήταν σημαντικά. Δεν είναι ο Ηρακλής ούτε Ολυμπιακός, ούτε πάω σε οικονομικό μέγεθος ενώ πάω όπως είναι σήμερα. Άρα τα είχε ανάγκη τα λεφτά. Άρα η χρονιά πήγε στράφη. Ήταν ένας από τους λόγους. Και κάτι άλλο που θέλω να πω. Ένα αντίστοιχο παιχνίδι, αλλάζω λίγο άθλημα, αν το θυμάστε. Ήταν η καταστροφή του ελληνικού βόλεϊ, Εθνική Ελλάδος, Εθνική Ηνωμένων Πολιτειών στην Αθήνα, που χάσαμε το παιχνίδι και την πρόκριση στην τετράδα των Ολυμπιακών Αγώνων. Εκεί το παιχνίδι αυτό ήταν το τέλος του ελληνικού βόλεϊ. Από εκεί και πέρα άρχισε η φθορά, η μεγάλη και η κατηφόρα, συνεπαγόμενη βέβαια με την κρίση που περνάμε. Από εκεί και πέρα σταματάω για τον αθλητισμό. Να δούμε τι μπορεί να γίνει τώρα από εδώ και πέρα στη Χαλκιδική. Είναι φαινόμενα τα οποία δεν μπορείς να τα προβλέψεις, ούτε κατασκευαστικά επειδή είμαι του αντικειμένου, αλλά ούτε και σαν κρατικός μηχανισμός. Είναι τα λεγόμενα πραγματικά ακραία καιρικά φαινόμενα. Θα πάρει πολύ καιρό να αποκατασταθεί.
όπως μπορεί ο καθένας, θα ήταν καλό να βοηθήσει. Καλό σας απόγευμα. Προλαβαίνουμε ένα ακόμα. Για ένα λεπτό. Για ένα λεπτό. Έλα, φίλε. Καλησπέρα. Καλώς τον. Χαίρετε. Γεια σου Γρηγόρη, γεια σου Κωστή, τι κάνετε? Καλά, φίλε, εσύ. Εγώ είμαι ο Νίκος Ολυμπιακός από Θεσσαλονίκη, πρώτη φορά παίρνω. Σας ακούω τα τελευταία δύο χρόνια, γιατί τα τελευταία δύο χρόνια μένω και εγώ στη Θεσσαλονίκη. Είμαι αντικειμενικός Ολυμπιακός. Ο φίλος, θα διαφωνήσω με τον φίλο πριν που είπε ότι δεν γκρινιάζει για το Μαρινάκι, λέει, γιατί όλα καλά και μεταγραφές. Εγώ δεν βλέπω τίποτα, ρε παιδιά, ειδικά τα τελευταία 2-3 χρόνια. Αυτός είναι φύση αισιόδοξος. Αισιόδοξος και εγώ είμαι στη ζωή μου, αλλά είμαι αντικειμενικός. Εντάξει, τώρα ποιες μεταγραφές, δηλαδή μην κρυβόμαστε και πίσω το δάχτυλό μας. Άποψή μου, δεν ξέρω τώρα αν διαφωνείτε. Κοίταξε, τα πάντα κρίνονται στο γήπεδο, γιατί πολλές φορές όλοι έρχονται με μεταβαίων και κλάδων και μετά βλέπεις άλλα πράγματα. Εντάξει, απλά θα δούμε τώρα και ο Ελαταπή τι θα κάνει, αυτός και ο Σουντανή. Για τον Άρη δεν λέγαμε 1002 με τις μεταγραφές που έκανε. Ναι, ναι. Και η αγωνιστική εικόνα, παρότι είναι φιλικά, βλέπεις ότι άλλη εντύπωση δίνει. Θα δούμε. Είναι δυνατός. Γρηγόρη, μια ερώτηση, πώς θα αντέχεις με τον Κωστή δίπλα σου? Ποιος είπε? Τον αγαπώ τον Κωστή, τον βλέπω την αρμίτα το παλιάω που έκανε την τηλεόραση. Πώς τον αντέχεις, πες μου? Δεν τον αντέχω, γι' αυτό είμαστε μαζί. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Διάλειμμα. Πάμε διάλειμμα. Στο κανάλι του αθλητικού ΣΕΡΤ για τον Παναθηναϊκό το 84. Το double. Όχι ρε, για τη χρονιά που φτάσανε με τη Λίβερπουλ. Double. Και αποκλειστήκανε. Δεν ήταν το 84, το 85. Το 84-85. Ναι, το 83-84 κάνανε double. Με τον Γκμόχ. Το 84-85 και εξηγούσε γιατί χάσανε το πρωτάθλημα και ότι δεν μπορούσαν με τόσο ρηχό ρόστερ σε εισαγωγικά να παίξουν και σε γιατί Ελλάδα. Γιατί έκανε πίσω ο Βαρδινογιάννης με το Πασόκ, γι' αυτό χάσανε το πρωτάθλημα. Αλλιώς το Τζέντιμπι μέσα θα του βγάζε το όπλο ο Βαρδινογιάννης στον κρόταφο. Έλα, πάμε στον κόσμο. Πάμε. Έλα, φίλε, ναι. Έλα, μ' ακούτε? Έλα, φίλε, ναι. Έλα, από Γερμανία, τρίτα συλλάγη. Τι κάνετε? Καλώς τον. Πώς πάμε, Κώστας? Από Έσεν Γερμανίας. Ωρε Έσεν. Πολύ ελληναριό εκεί. Ναι. Έχεις έρθει καμιά φορά, Κώστα? Όχι, αλλά άμα θα έρθω μια φορά. Αυτό θα έρθει μια φορά, το φέρει. Θα το φέρει ο Χίτλερ σε κανένα τρένο για σαπούνι. Χριστιανός ήταν ο Χίτλερ. Δικό μας. Σταμάτα, μην μιλάτε για τον Χίτλερ. Ναι. Κώστα. Ναι. Έλα, πάρε τα παλικάρια εκεί, τη μαρμίτα. Και ελάτε εδώ πέρα. Να κάνουν τουρνέ. Να κάνουν τουρνέ, ναι. 5-6 καφετέρειες ελληνικές εδώ. Να κάνουμε κανένα καλό χουλιαμά. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάρτε μια καφετέρια. Κάντε μια καλή πρόταση. Κάντε μια καλή πρόταση και ερχόμαστε. Όταν εννοείς καλή πρόταση, εντάξει, Κώστα, να πληρώσουμε κανένα εισιτήριο, να πληρώσουμε κανένα ξενοδοχείο. Θα τα βρείτε. Εμείς θα τα βρούμε. Αυτά δεν συζητιόνται στον αέρα. Στον αέρα δεν συζητιόνται. Ναι. Λοιπόν, μην κάνεις σαν κάτι άλλο που μου λέγανε. Απλά ο χώρος θα μην κάνεις σαν κάτι άλλο που μου λέγανε θα έρθεις για να πάρτε και πήραν πριν 2 μήνες τηλέφωνο και εξαφανιστήκανε. Σωστό. Και ακόμα έρχονται. Όχι. Δεν κάνουμε τέτοια. Μόλις ακούν τα νούμερα μετά αρχίζουν τις κολοτούμπες. Καταρχήν η FC Θεσσαλονίκη Έσεν έχει γίνει ακαδημία του ΠΑΟΚ και δεν τα κάνουμε αυτά. Και τις προάλλες είχαμε τους παλέμοχους της ΠΑΕ ΠΑΟΚ εκεί, Αλεξανδρίδη, Λαγωνίδη, Δερμιτζάκη. Κάναμε ένα πάρα πολύ ωραίο τουρνουά. Καλά κάνατε. Μπράβο. Λοιπόν, όσο για τον προηγούμενο, τον Ολυμπιακάκια, που είχε πει ότι είχε έρθει ο Σαβίδης και πρώτα πήγε να πάρει την ΑΕΚ. Είναι πολύ λάθος αυτό. Απλά το ετέθη του Σαβίδη μία ερώτηση. Στο Μακεδονία Παλάς συγκεκριμένα του ετέθη η ερώτηση, όταν είχε δώσει μια συνέντευξη τύπου, ο οποίος είχε πει ότι αν δεν θα έπαιρνα τον ΠΑΟΚ, θα πήγαινα και θα έπαιρνα την ΑΕΚ στην Αθήνα, αλλά καμιά άλλη ομάδα της Αθήνας. Αυτό είχε πει ο Σαβίδης στο Μακεδονία Παλάς, και όχι ότι πήγε να πάρει πρώτα την ΑΕΚ και επειδή δεν έπαιξε με την ΑΕΚ, ήθελε να παίξει με τον ΠΑΟΚ. Αυτά τα ξέρει μόνο ο ίδιος ο μεγαλομέτωχος, ναι, του ΠΑΟΚ. Αυτά τα ξέρει βέβαια μόνο ο ίδιος, αλλά επειδή τύχανε να παρακολουθώ τη συνέντευξη του Σαβίδη εκείνη τη στιγμή και εκείνη τη χρονική στιγμή, ας πούμε, ξέρω εγώ, είχε πει απλά ότι... Εντάξει, δεν έκανε λάθος ο άνθρωπος, απλά λάθος ενθυμούμενος αυτό. Αλλά όχι όμως ότι πήγε να πάρει την ΑΕΚ και δεν τον θελήσανε στην ΑΕΚ και τον στείλανε στον ΠΑΟΚ. Μην τα λέμε αυτά τα πράγματα, τα οποία δεν έχουν συμβεί, δεν έχουν γίνει ποτέ. Τέλος πάντων, εγώ πιστεύω πάντως όσο για τον ΠΑΟΚ, καταλάβετε βέβαια, είναι και ΠΑΟΚτης, θα κάνει μεταγραφές, απλά περιμένει λίγο να δει και οι άλλοι τι θα κάνουν. Αυτό δεν είναι σκεπτικό, σωστό. Ορίστε. Εάν ήθελε να περάσει στους ομίλους σοβαρά, δεν θα κοιτούσε τι θα πάρουν οι άλλοι. Εάν αυτός είχε καηλέ,
φουρτούνα στο μυαλό, πώς το λένε, τρέλα, ναι, να περάσει στο Champions League, θα έκανε άλλες μεταγραφές. Βέβαια, εδώ μιλάμε τώρα, εύκολα τα βλέπουμε, γιατί για να έρθει ο καλός ο παίκτης και σε τι ηλικία θα έρθει, στην Ελλάδα, ακόμα δεν και έρχεται. Δεν έρχεται. Να ρίξει. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι δύσκολο, αλλά πρέπει να βρεις ή έμπειρο μίσα κάτι καλό ή λαχείο νεαρό. Εκεί πληρώνεις τεχνικό διευθυντή, προπονητή και σου στείλουν τις ομάδες και μάνατζερ. Αυτή είναι η ιστορία. Εγώ πιστεύω ότι τους παίκτες που πρέπει να πάρει ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή είναι ανάλογα με τις σκληρές, με τις ομάδες που θα παίξει, να μπορούν να... Ο ΠΑΟΚ από τη στιγμή, να με συγχωρείς φίλε, από τη στιγμή που το πρώτο παιχνίδι με τη δύσκολη ομάδα θα έπρεπε να τις έχει κάνει ήδη. Αυτή είναι η δική μου γνώμη. Καλά, εντάξει, οπωσδήποτε βέβαια. Αλλά δεν πιστεύω, ας πούμε, ξέρω εγώ, Ιβάν, και δεν νομίζω να είναι αυτός που δεν θέλει, δεν έχει κανένα. Δεν είπε κανένας δεν θέλει. Πρέπει να είναι νοοτροπία αυτή. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Γιατί έτσι κινείται τόσα χρόνια. Έγινε, παιδιά. Να είστε καλά. Ακούω κάθε μέρα, να ξέρετε, είμαι στη δουλειά αυτή τη στιγμή και αυτό δεν μπορώ να... Καλά, να καλά, μια χαρά είσαι. Μια χαρά τα λες. Μια χαρά. Δουλεύω σε νοσοκομείο. Έτσι, λοιπόν, σας ακούω κάθε μέρα, χαίρομαι που σας ακούω. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι. Την ώρα που έγραφα το δελτίο, συναντώ ένα φίλο. Ποιο δελτίο? Στο προπό. Αυτό. Συναντώ ένα φίλο. Μου λέει, γεια σου, λέει, σας ακούμε τον Κωστή κάθε μεσημέρι. Με έχετε πνίξει πολλές φορές, λέει, να το ξέρεις. Πνίξει. Με έχετε πνίξει πολλές φορές. Να είσαι καλά, φίλε μου, παρακαλώ. Καλησπέρα. Ναι. Καλώς τον. Μια αγγελία θέλω να κάνω εγώ για εργασία. Ναι. Αγγελία. Ζητάω έναν άνθρωπο. Ναι. Για οδηγός και χειριστή σε Γερανό. Πού είναι αυτό το πράγμα? Σαριλάου. Αυτό να υποθέσω ότι θέλει και ειδικό δίπλωμα. Και να μην έχει δίπλωμα δεν με πειράζει. Αν έχει δίπλωμα είναι καλύτερο για αυτό να. Φίλε, συγγνώμη. Ερώτηση. Είναι μικρό. Είναι παπαγαλάκι μικρό, Γρηγόρη μου. Είναι αυτό μικρό. Δεν ξέρω τι είναι το παπαγαλάκι. Είναι για διανομή μέσα στην πόλη για υλικά οικοδομών. Μάλιστα. Εντάξει. Ένας άνθρωπος με όλες τις παροχές και πλήρης απασχόληση. Μην κλείσεις. Όταν λες, μάλλον. Θέλεις να αφήσεις να πάρεις ξανά στη γραμματεία να αφήσεις το τηλέφωνο σου. Ναι. Παιδιά, έχω ξαναπάρει στο Βαραγιάννη το πρωί μου ήτον, με ξέρουν τα παιδιά κύριε Σμαράγδα. Πού πήρες δε φίλε στο Βαραγιάννη, να πάρεις Σμαράγδα, να πάρεις τον κόσμο στο Βαραγιάννη πήρες τώρα. Είναι και στο Βαραγιάννη. Ο Βαραγιάννης είναι πλούχοντα, σε βρει κόσμο για δουλειά τώρα. Όχι, θα με βρει, είναι καλά. Ο Βαραγιάννης βρει επιχειρήσεις, βρει. Κώστα, σε χαίρομαι που χαίρεσαι τους ανθρώπους που είναι δουλευταράδες. Δουλεύω 12 ώρες τη μέρα. Δεν θα πάρεις ποτέ κατάθλιψη. Μπράβο. Αλλά είναι λυπηρό που έχει ένα μήνα που ψάχνω άνθρωπο, ούτε στο Facebook. Στο εξωτερικό είναι ρε φίλοι οι άνθρωποι. Έχουν φύγει στο εξωτερικό. Πού να βρεις άνθρωπο? Φίλε, τι είναι αυτό το χάλι όμως. Μην ξύνεις πληγή, φίλε, άστο. Λοιπόν, θέλω. Πριν κλείσει το. Μάλλον κλείσε. Κλείσε να πάρει την κυρία Κουλιώνη. Άσε όνομα, επίθετο, τηλέφωνο. Και θα πάρει αυτή. Και θέλω να πιστεύω ότι θα βρεις. Ευχαριστώ, παιδιά, να είστε καλά. Πιθανό και να μην βρεις, βέβαια. Θέλω να πιστεύω. Ναι. Παρακαλώ. Έλα, φίλε. Γεια σου, παιδιά. Καλώς τώρα. Πασκουάς. Ω, πρόσεχε. Σε πιάσανε. Πρόσεχε, μη σε συλλάβουν. Αλήθεια είναι ότι σε πιάσανε. Λέγε. Έτσι μπορεί, λέει ο Φαλακρός. Λέγε. Άσχο λίγο σε παρακαλώ. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Στην αρχή της εκπομπής είχες πει, Γρηγόρη, ότι η Χαλκιδική ήταν ο Σοβολόνος της Ελλάδος. Ναι. Το είπες ή δεν το είπες? Ναι. Είσαι τόσο σίγουρος γι' αυτό? Όχι η Χαλκιδική. Εκεί ο Δήμος Προποντίδας. Ναι, στην Χαλκιδική όμως είναι. Γρήγορα ήταν σαν να σου κάνει. Ναι. Ιστορίες από την Ελλάδα της κατοχής έχει διαβάσει. Αυτό είναι από την αρχαιότητα που σου λέω. Πώς? Αυτό είναι από την αρχαιότητα που σου λέω. Άκου, Γρήγορα. Πώς το λες στο χωριό? Κάτσε, κάτσε. Πώς λες ένα χωριό που λες στη Χαλκιδική που γελάω πριν την Ομοδενιά? Ένα χωριό, πώς το λες συχνά? Άστο να το πει. Δεν θυμάμαι. Με περίεργο όνομα. Ακούτε, συνέχισε, παρακαλώ. Γρηγόρη, ο Ελλάς και άλλες ανταρκτικές δυνάμεις, ο ΕΔΕΣ, ο Ελλάς και άλλες ανταρκτικές δυνάμεις, πού δώσανε, Γρηγόρη, μεγάλες μάχες για να κρατηθεί ένας Σοβολόνος ελεύθερος, ώστε να μην υπάρξει μεγάλος λοιμός? Από την αρχαιότητα μέχρι το 1940 υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Δεν μιλάω για αρχαιότητα, για την κατοχή μιλάω εγώ. Εγώ σου μίλησα για την αρχαιότητα. Ποια αρχαιότητα, ρε Γρηγόρη? Εκεί ήταν το χρυσορυχείο της Ελλάδος κατά βάση. Όχι ο Σοβολόνας. Είτε σ' αρέσει είτε όχι, Γρηγόρη. Με βάση τις γνώσεις που έχω εγώ, έτσι δεν θέλω να σε αδικήσω. Ο Σοβολόνας της Ελλάδος είναι ο Θεσσαλικός κάμπος. Και ιδιαίτερα αυτός της Θεσσαλίας. Στη Χαλκιδική έχει κάμπο, αλλά δεν έχει τόσο μεγάλο κάμπο. Ώστε να είναι Σοβολόνας.
Οπότε θες να πεις ότι ο Γρηγόρης έδωσε μεγάλη έμφαση να πούμε σε αυτό που είπε. Ναι. Το μεγάλωσε δηλαδή, αυτό θέλει να πει. Είπε ο Γρηγόρης ότι ήταν η Χαλκιδική, η περιοχή εκείνη που είπε συγκεκριμένα, ο Ισοβολόνης της Ελλάδος. Έτσι είπε, ναι. Διαχρονικά ο Ισοβολόνης της Ελλάδος ήταν ο Θεσσαλικός κάμπος. Ναι. Γι' αυτό και στα χρόνια της κατοχής οι Γερμανοί ήθελαν να επιτάξουν και οι Ιταλοί τα σιτηρά. Για να χρησιμοποιούν για τις δικές τους ανάγκες του στρατού κατοχής. Του τριπλού στρατού κατοχής. Έτσι ήταν Ιταλοί, Γερμανοί και Βούλγαροι. Ο Ελλάς έδωσε μεγάλες μάχες, όχι μόνο ο Ελλάς, έτσι και άλλες ανταρκτικές ομάδες, ώστε να παραμείνει όσο γίνεται περισσότερα σιγηρά για κατανόηση του λιμοκτονούντος ελληνικού λαού. Του λιμοκτονούντος ελληνικού λαού, μάλιστα. Έχεις απαντήσει κάτι, Γρηγόρη? Εγώ μίλησα για την αρχαιότητα. Ο Γρηγόρης είπε για την αρχαιότητα. Μετά στη νέα ελληνική ιστορία πήγαν στο Θεσσαλικό κάμπο, λέει ο Γρηγόρης. Τώρα είπα, δεν αμαλώσουμε γι' αυτό. Παρακαλώ. Παρακαλώ, ναι. Έλα, Ραβ. Έλα, Βίλε. Έλα, ρε, τι κάνετε, καλά είστε? Καλά είμαστε, ναι. Λοιπόν, θέλω λίγο να πω για τις μεταγραφές, επειδή βαρέθηκα να βγαίνει ο κάθε άσχετος και να λέει τα πράγματα είναι πολύ απλά. Λοιπόν, ο Ρουμάνος έφυγε. Ωραία. Πορταριά. Ο Ρουμάνος έφυγε. Από εκεί και πέρα, ναι, αν ήταν ο Ρουμάνος εδώ, πιστεύω θα είχαν κλείσει και το χαφ, ίσως και το φορ. Αλλά εγώ πιστεύω ότι θέλουμε και αριστερό μπακ, έτσι, γνώμη μου. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τα πράγματα ήταν απλά. Ήρθε ο Φερέιρα, ήθελε να δει όλους τους παίκτες. Είχε άδικο? Όχι. Δίκιο δεν είχε. Ήθελε ο άνθρωπος να αξιολογήσει όλους τους παίκτες και καλά έκανε. Μέχρι και τον Γκάτσε που τον είχαν του πεταματού. Ήθελε να τον δει. Ναι. Από εκεί και πέρα έβγαλε συμπεράσματα του άνθρωπος. Και αυτό τώρα που με εκνευρίζει, Ραπ, ξέρεις ποιο είναι? Ότι ακούσανε για τον Παλίνια διάφοροι έτσι συνοπαδοί μου και μπήκανε και είδανε ένα βιντεάκι 3 λεπτών. Δεν κάνει, λέει, για τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή, ρε φίλε, εσύ μέσα σε 3 λεπτά κατάλαβες τι είναι ο Παλίνια και δεν ξέρω Φερέιρα που τον είχε τη χρονιά. Τον είχε δικό του παίκτη και τον αγαπούσε κιόλας, ναι. Ναι. Δηλαδή, δεν κάνει ο Παλίνια που τον ξέρει ο Φερέιρα και ο άλλος. Δεν έκλεισε πάντως ακόμα ο Παλίνια. Δεν έκλεισε, πάντως μπήκα στην Αμπόλα και στην Οτζόγκο, το οποίο λένε, οι οποίοι εντάξει είναι και αξιόπιστοι άνθρωποι, ρε παιδί μου, όσο να πεις, λένε ότι ο Μπράνκο προσπαθεί. Τώρα για τα 6 εκατομμύρια που λέει, δεν ξέρω αν είμαστε διατεθειμένοι. Πολλά λεφτά είναι πάλι. Ναι, είναι, ναι, όσο να πεις είναι πολλά λεφτά. Ή θα πάρεις Χαφάρα ή θα πάρεις Λαχείο ή θα πάρεις Γέρο. Ραπ, εξάρι, οκτάρι, φορ και αριστερό μπακ. Πολλά θες. Αυτός θέλει φορ. Φόρ εξάρι οπωσδήποτε. Ο προπονητής τώρα, βέβαια γιατί, το ναι. Περνάμε λίγο. Άκουσε λίγο. Το περνάμε λίγο μπάι το γεγονός ότι ο προπονητής ζητάει επιτακτικά center four. Ναι. Και πρέπει να το ρωτήσουμε σε κάποια συνέντευξη, κάποια συνομιλία, έστω και στο off the record, έτσι χαμηλοφόνος, να πει γιατί καίγεται τόσο πολύ. Αφού ο ΠΑΟΚ έχει δύο, δεν τον καλύπτει ένας από τους δύο σε αυτά τα οποία θέλει? Είναι πολύ δυνατό ερώτημα. Για το χαβ ξέρουμε, το βλέπουμε όλοι. Στο φορ, στο Σφιντέλσκι, το ότι είχε πρεμούρα να έρθει ο Σφιντέλσκι τόσο πολύ, να τον βάλει και τα λοιπά, κάτι βλέπει στον Ακπομπ και δεν του αρέσει. Κατανοητό. Κοίταξε. Δεν ξέρω για να τρελαίνεται για τον Σφιντέλσκι. Αυτό ναι. Έμαθα εγώ. Φέρτε εγώ τον κάτε τον, τον βάζει, πετάει δύο γκολ. Τραυματίζεται, στεναχωριέται. Και θέλει center four. Οπωσδήποτε. Εννοείται σημαίνει με απλά μαθηματικά, έτσι, ότι τον ΑΚΠΟΠ τον βλέπει και του δείχνει ο ΑΚΠΟΠ ότι του λείπει κάτι. Στοιχεία τα οποία δεν έχει. Αυτά είναι που πρέπει να μάθουμε. Για τα χαφ το ξέρει και η θιά μου Σωτηρία ότι ο ΠΑΟΚ θέλει εξάρι. Το άλλο είναι το θέμα τώρα, γιατί κολοτρίβεται ο προπονητής. Δεν λέω ότι δεν κάνει καλά, για το θέμα του center four. Καλό ερώτημα είναι αυτό. Το οποίο περνάει λίγο μπάι. Οι γραμμές είναι ελεύθερες για δύο ακόμα φίλους. Ναι. Δύο μηνύματα από τον ίδιο φίλο. Ναι. Για διαφορετικά θέματα. Άμα ακουμπάς μια στέγη πάνω σε στέγη αντίστροφη κλίσης, με όλο αυτό το αλφα μπλοκ σε δώμα, δεδομένα με υποπίεση θα χαιρετήσει. Άκυρος ο φίλος του επαγγέλματος. Ναι. Δεν θυμάμαι το τηλεφώνημα του φίλου. Πάρει μια γραμμή και λέει ραπ, επειδή σε άκουσα χθες, συμβουλή. Το αυτοκίνητο σε κατηφόρα καίει περισσότερο με νεκρά από όσο με ταχύτητα. Αυτό το έχω ξανακούσει από μηχανικό. Δεν ξέρω όμως το.
Δεν ξέρω ποιο είναι το σκεπτικό, ναι. Αφού δεν πατάς γκάζι, γιατί και δεν πατάς γκάζι. Ο πατέρας μου που ήταν θείος Σκρούτζ έσβηνε και τη μηχανή τότε. Ξέρεις, τα παλιά. Κλειδώνει και τα θυμόνια έτσι. Δεν ξέρω, από την τσικουνιά τους αυτή τότε οι παλιοί κλείνουν και τη μηχανή και του λένε καλά, είστε τρελή, ρε. Μιλάμε εκεί είναι η κατηφόρα από τον Παπλαγιάρη. Τα νέα αυτοκίνητα. Ναι, τα νέα. Τα νέα αυτοκίνητα. Τα, μιλάμε τα αυτοκίνητα του 72 τώρα. Τα νέα εντάξει, αυτοκίνητα, ναι. Νέα τεχνολογία μετά το 10 και μετά. Έχουν και έκο, δηλαδή σβήνει η μηχανή μόνη της. Όταν ναι. Το αυτοκίνητο σταματημένο. Εγώ σου λέω τώρα για αυτούς οι οποίοι ήταν παλιοί και ξεραίνανε το αυτό από μόνο αυτό το παξιμάδι για να μπορούμε εμείς σήμερα μόνο, να είμαστε μόνο, φρεσκαδούρες, έτσι. Μόνο κάποιος που γνωρίζει. Ναι. Θα ρωτήσουμε κάποιο φίλο μηχανικό να μας πει αν ισχύει αυτό το πράγμα. Έσβηνε τη μηχανή οι παλιοί. Ο Απαλάκης, άλλοι, ο φίλος του πατέρα μου, από ονόματα, δεν λέω άλλα. Σβήναν τη μηχανή, είχε ένα σαμπίμο Απαλάκης με το μηταρά, μόλις πιάναν το πλαγιάρι, σβήναν τη μηχανή. Περάσει κανένα γαϊδούρι από μπροστά, πατήσει. Ο Αεξής από την Νέα Σμύρνη λέει: γεια σου, Γρηγόρη Κερατόπουλε. Όταν πρόκειται για τις ευθύνες των πολιτών, ο Κωστής λέει: είναι λαλίστατος. Όταν πρόκειται για τα δικαιώματά του, τότε κάνει λόγο για λαμόγια, τεμπέληδες και απατεώνες. Ναι. Γιατί, ρωτάει. Γιατί, φίλε, θα προστατεύσω τον εαυτό μου από την καταστροφή. Από εκεί και πέρα, πες με ότι είμαι φιλοκυβερνητικός Σιριζέος ή Νεοδημοκράτης. Ακούστηκες και ακούει όλος ο κόσμος. Δεν σε κατηγόρησε, ρώτησε. Καλά έκανε και με κατηγόρησε και εγώ πρέπει δεν να το απαντήσω. Σε ρώτησε. Ναι. Όταν είναι, ας πούμε, να λάβω τα μέτρα μου, όταν κινδυνεύει η σωματική μου ακεραιότητα, φυσικά θα δώσω ευθύνη στον πολίτη. Ναι, για τα δικαιώματα του όμως δεν μιλάς στον πολίτη. Δικαιώματα δεν έχει στην Ελλάδα. Το κράτος είναι εχθρικό απέναντι στον πολίτη. Άρα. Θα μάθει ένα εχθρικό κράτος. Πάμε να προλάβουμε δύο γραμμές. Να προλάβουμε ό,τι θέλεις. Πάμε. Έλα, φίλε. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Καλώς τον. Μήπως είναι 3 είναι παραπάνω από 6. 7 είναι. 7 με τον ψαρά. Μήπως είναι και άλλοι 6 από τους οποίους 4 είναι παιδιά και δεν έχουν πει τίποτα. Δεν έχουμε ενημέρωση. Γιατί να μην πούνε, συγγνώμη. Από ό,τι μάθαμε και από το ρεπορτάζ. Τώρα, επειδή κατάλαβα ποιος είναι, σε παρακαλώ, δηλαδή τώρα αυτό μην παραπληροφορούμε τον κόσμο. Για ποιο λόγο να μην το πούνε. Από πολύ φίλο Γρηγόρη Γραφείο Τελετών. Ναι, δεν διαφωνώ. Ένα λόγο πες μου να μην το πούνε. Όπως και στο μάτι δεν είχαν πει όλους τους νεκρούς και τους είπανε μετά. Σιγά σιγά. Γιατί θα αλλάξει δηλαδή. Δεν ξέρω. Τώρα να σου πω κάτι. Στον πόλο... ξέρεις ότι είμαι σοβαρός άνθρωπος και δεν το λέω έτσι για να το πω. Μα γι' αυτό και επειδή κατάλαβα και με τη μία γι' αυτό σου ρωτώ. Τέτοια στιγμή νομίζω ότι καλό είναι να είμαστε λίγο πιο συγκρατημένοι. Τι δουλειά κάνει ο φίλος. Άστο. Γραφείο τελετών έχεις, φίλε. Όχι. Πολιτής είναι. Σταματάω εκεί. Τέλος. Και είναι στην Ταϊπιά σαν χρόνια. Και έχει 4 παιδιά. Εκεί. Ποιος έχει 4 για παιδιά. Ποιο λόγο να μην το πούν όμως αυτό. Δεν ξέρω. Κοίταξε. Μπορεί να περιμένουμε. Επειδή μπορεί κάποιος να σε ενημέρωσε εσφαλμένα, καλό είναι να μην παραπληροφορούν. Είναι παιδικός φίλος με γραφείο τελετών. Ο οποίος τους έχει. Δεν το γνωρίζω. Πραγματικά δεν το γνωρίζω. Και δεν βλέπω το λόγο. Και εγώ δεν το βλέπω, δυστυχώς όμως. Δεν βλέπω. Αναρωτιέμαι γιατί. Μακάρι να είναι ψέματα αυτό που σου είπανε. Ναι, μακάρι. Τα λέμε. Γεια. Παρακαλώ. Ορίστε. Άλλη γραμμή. Ναι. Λέω, FM πάω εκεί. Πού είσαι ρε θηρίο εσύ. πήγες στην Αμερική να βρεις τον Ντόμ. Τον Ντόμ Παπαδόπουλο πήγες να βρεις. Δεν μου λες ρε Γερμανοτσολιά. Εμένα λες. Ποιον άλλο. Ποιον να πω τώρα. Ένας είναι ο Γερμανοτσολιάς και με μουστάκι τώρα. Και με φέρετζε. Ρε εσύ ξέρεις ότι το μουστάκι είναι ο φέρετζες του Τούστη. Περίμενε. Πάρ' το πίσω, πάρ' το πίσω. Μη εκφράσεις τέτοιες. Επειδή το μπιφτέκι άρχισε στο ψήνεις και από τις δύο μεριές, άφησες μουστάκι τώρα. Τώρα που ήρθε η Νέα Δημοκρατία θα το ξυρίσω γιατί είναι πιο συντηρητική από μένα. Ναι. Ρε Μπούζο! Αν τον αφήσει ο οδοντίατρος. Εντάξει. Θέλω να πω στον Μπούζο, αυτό το παοκάκι. Ναι. Αφού μας έριξες ρε Μπούζο τώρα κάνεις και αστιάκια, ε! Τι έκανε! Κάνεις και αστιάκια τώρα! Τι έκανε, για πες! Θέλετε λέει να πούμε να σας... Πώς το είπε? Πες τώρα, ε! Τι είπε? Είπε, ξέρεις... Πες τι είπε, να πάμε να τους ρίξουμε τώρα, τι είπε? Όχι, λέει, θέλεις λέει, να δώσουμε, να πληρώσουμε τα αφημί του Ηρακλή ή θέλεις να κάνεις τα ψώνια σου. Κάνει και αστιάκι, αφού μας έριξε,
αφού μας έρεξε, λύσαξε μαζί με τον Ραπτόπουλο και κανένα δυο ακόμα και παρατρεχάμενος, τώρα κάνει και αστιάκι ο Μπούζος. Ρε Μπούζο, θα γραφτείς με μαύρα γράμματα. Ρε Μπούζο, Μαοκάκη, ρε Λίγε. Άρχισε. Μεταθανάτιος ρόγχος ήταν αυτό το πράγμα. Οπαδικός μεταθανάτιος ρόγχος. Βγήκε. Πάμε στον τελευταίο φίλο. Έλα, Βίλε. Δεν έχει γραμμή. Α, δεν έχει και 59. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Δεν έχει γραμμή. Δεν έχει γραμμή. Καλοκαιριάζει. Γιατί κινείται ο κινητήρα από του τροχού χωρί να καίει, ενώ με νεκρά καίει όσο καίει στο Ρελαντί. Λέω 092. Εγώ δεν γνωρίζω από αυτό. Το Ρελαντί είναι 800 στροφές. Ούτε 1000 το Ρελαντί. Άρα δηλαδή τι θέλει να πει. Ότι όταν δεν τρέχω εγώ με 120 με νεκρά, τρέχει παραπάνω από 1000 στροφές. Δεν ξέρω. Δεν το ξέρω. Αυτό το κομμάτι του αυτοκίνητου δεν το γνωρίζω. Εγώ ένα πράγμα ξέρω, για το αυτοκίνητο. Δεν το ξέρω. Ότι τα αυτοκίνητα, ναι, ανάλογα και με τα κυβικά τους, ναι, ναι, καίνε τελείως διαφορετικά από μία ταχύτητα και πάνω. Μέχρι μία ταχύτητα. Τα κυβικά τους ή τα άλογα τους. Ή συνδυασμός και των δύο. Μπορεί να είναι συνδυασμός. Γιατί μπορεί να έχει ένα αμάξι με 1000 κυβικά, 120 άλογα. Δηλαδή βλέπω. Και ένα αμάξι 1800 μέχρι με 120. Τα 120 έχει μια πολύ καλή κατανάλωση. Λέω ένα παράδειγμα, τυχαία ταχύτητα. Δεν ξέρεις από οικονομία εσύ αυτοκίνητο. Λέω. Είσαι βαρυπόδης. Λέω. Ναι. Τυχαία η ταχύτητα. Ναι, ναι. Στα 150 μπορεί να καίγεται τα διπλά. Ναι. Ανάλογα τι αμάξι έχεις. Αν το αμάξι που έχει τελική 230, τα 150 με έκτη ταχύτητα είναι 2.000 στροφές. Τίποτα δεν καίει. Ανάλογα τι αμάξι έχεις. Αν το πάρεις το δικό σου. Μήπως παίζει ρόλο το πετρέλαιο ή η βενζίνη. Παίζει ρόλο πια οι αραιές κλιμακώσεις σχέσεων ταχυτήτων. Αν έχεις πέμπτη έκτη ταχύτητα. Αραιές κλιμακώσεις σχέσεις ταχυτήτων. Αν δεν περιγράφω άλλο ειλικρινά τώρα. Φεύγεις. Για κλιμακώσεις. Δεν ξέρεις τι να ξέρεις. Παρετούμε, παιδιά. Δεν ξέρεις τι. Παρετούμε εδώ. Έχω να κάνω με επιστημονικό συνεργάτη πλέον. Βέβαια. Με τον κύριο Βαρεμένο Ραπτό. Ο Βαρεμένος τι σχέση έχει. Επιστημονικός δεν θα το ζήτησε ήταν. Λοιπόν, η κυρία Μπίκου είναι έτοιμη για ειδήσεις. Αμέσως μετά τρίτο ημίχρονο με Καναλάκη, Καλαμά και Δήμου. Να είστε καλά.